Καλημέρα και καλώς ήρθατε στο μάθημα ERI 411, ενσωματωμένα συστήματα βασισμένα σε μικροεπεξεργαστές. Σήμερα είναι Παρασκευή 20 Νοεμβρίου του 2020 και θα ξεκινήσουμε με μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα παρατήρηση του φοιτητή του μαθήματος κυρίου Πετράκου. Όταν έκανε την προσομοίωση για το εργαστήριο το τωρινό, δηλαδή το εργαστήριο με το Watchdog Timer, είδε ότι υπήρχε ένα πρόβλημα σε περίπτωση που ο Watchdog Timer ενεργοποιείται την ώρα που ήταν στα μισά ενός μηνύματος. Με άλλα λόγια, αν είχαμε, για παράδειγμα, ένα μήνυμα το οποίο ερχόταν με αργό ρυθμό, ας πούμε ότι έχω ένα AT, έρχεται το A, δεν έρχεται το T, έρχεται αργότερα το T, και ώσπου να έρθει το T, έχει ενεργοποιηθεί ο Watchdog Timer. Σε αυτή την περίπτωση, ο μεν αποστολέας θα έστελνε το μισό μήνυμα από εκεί που είχε σταματήσει, ο δε AVR, με δεδομένο ότι ο Watchdog Timer είχε ενεργοποιηθεί, θα βρισκόταν τουλάχιστον με κάποια αρχικοποιημένα buffer, ανάλογα αν ήταν cold start ή warm start. Δύο θέματα πάνω σε αυτό το οποίο ανέκυψε. Το πρώτο είναι αν χρειάζεται να κάνετε κάτι γι' αυτό όσον αφορά το εργαστήριο. Η σύντομη απάντηση είναι όχι, αλλά είναι πάρα πολύ καλό το ότι το βρήκατε. Το δεύτερο είναι να το δούμε αυτό το θέμα σε ένα γενικότερο πλαίσιο. Γενικά τα συστήματα αστοχούν γιατί κάτι δεν το έχουμε προβλέψει. Με έχετε ακούσει να λέω πάρα πολλές φορές το παράδειγμα του F-16 με τις ρόδες οι οποίες σηκώθηκαν όταν ήταν ακόμα στο έδαφος και σταματημένο, γιατί δεν είχε φροντίσει κάποιος να βάλει μια υπορουτίνα στον κώδικα που να λέει ότι αν το αεροπλάνο είναι σταματημένο και παρκαρισμένο, μη σηκώνει τις ρόδες. Το πρόβλημα δεν ήταν στην υπορουτίνα. Το πρόβλημα ήταν στο ότι συνέβη μια περίπτωση η οποία δεν είχε προβλεφθεί. Αυτό λοιπόν που βρήκε ο κύριος Πετράκος και το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, μας δείχνει πώς αστοχούν τα συστήματα εν τη ευρεία έννοια, όχι όσον αφορά το εργαστήριο, όπου μπορεί κάτι το οποίο είναι ασυνήθιστο, αλλά απόλυτα εφικτό να συμβεί, να μας δημιουργήσει μια κατάσταση την οποία δεν έχουμε προβλέψει. Δεν θα μπω στο τι θα ήταν η ιδανική συμπεριφορά του συστήματος, δηλαδή αν η ιδανική συμπεριφορά του συστήματος θα ήταν όταν ξαναξεκινήσει να ξανακάνει κάποιο handshake για να βρει την επαφή με τον εξωτερικό κόσμο ή να αρχικοποιήσει τους buffers ή οτιδήποτε άλλο, αλλά θα εμείνω στο ότι αν φτιάχναμε ένα πραγματικό σύστημα, με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο θα έπρεπε να απαντήσουμε το ερώτημα. Δεν μπορούμε να το αφήσουμε αναπάντητο αυτό το ερώτημα και ακόμα περισσότερο πρέπει να ξέρουμε ότι αυτό το ερώτημα υπάρχει. Με άλλα λόγια, η έννοια του τι θα συμβεί σε αυτή την περίπτωση, σε εκείνη την περίπτωση κλπ. Και μιλάμε για την χειρότερη τέτοια περίπτωση, είναι κάτι το οποίο κατά τη γνώμη μου πρέπει να το λάβουμε υπόψη. Δεν είναι εύκολο να το διδάξουμε σε αυτό το μάθημα για τον απλούστατο λόγο ότι το πώς θα συμπεριφερθεί ένα σύστημα στις ακραίες περιπτώσεις λειτουργίας του συχνά είναι πάρα πολύ δύσκολο ακόμα και για τους ειδικούς να το προβλέψουν. Θα δούμε μέσα στο πλαίσιο της ύλης του μαθήματος το περίφημο πρόβλημα του Mars Rover, δηλαδή του οχήματος το οποίο ήταν στον Άρη, πραγματικό πρόβλημα που συνέβη σε πραγματικό όχημα που πήγε στον πραγματικό πλανήτη Άρη. Επομένως, μιλάμε για μια περίπτωση η οποία, όπως καταλαβαίνετε, είχε περάσει από πάρα πολλά εντός ή εκτός εγωγικών κόσκινα της NASA και συγκεκριμένα της JPL από ικανότατους μηχανικούς και πάλι υπήρχε μια αστοχία την οποία τελικά φτιάξανε από τη γη, κυριολεκτικά αλλάζοντας ένα bit στο λειτουργικό σύστημα. Επομένως, αυτό το οποίο θέλω να κρατήσουμε είναι ότι όταν λέμε ότι πρέπει να επιβεβαιώσουμε τη λειτουργία ενός συστήματος, στη δική σας περίπτωση μέσα από προσομοιώσεις, μας ενδιαφέρει να πιάσουμε τη χειρότερη δυνατή περίπτωση λειτουργίας του συστήματος, ούτως ώστε να έχει μία, αν θέλετε, ελεγχόμενη συμπεριφορά. Επιθυμητή από κάποια άποψη μπορεί να μην είναι, γιατί μπορεί να κρασάρει, μπορεί να χρειάζεται κάτι άλλο, μπορεί
αν δεν έχει αρκετή τροφοδοσία να κάνει μόνο του shutdown και να μην το θέλαμε αυτό, αλλά σε κάθε περίπτωση το να μην ξέρουμε πώς θα συμπεριφερθεί δεν είναι επιθυμητό και προφανώς κανένας δεν κάνει ένα σύστημα και επί τούτου να αγνοήσει κάποιες περιπτώσεις. Πιο συνηθισμένο όμως είναι, και κυρίως για σχετικά νέους μηχανικούς, να κάνουν μία ελλειπή δοκιμή του συστήματος, και δεν αναφέρομαι σε επίπεδο εργαστηρίου του μαθήματος, γιατί όπως έχουμε πει τα εργαστήρια του μαθήματος κυρίως ελέγχουν κάποια βασικά πράγματα ότι τα έχετε καταλάβει σε βάθος, και λιγότερο να φτιάξουμε ένα πραγματικό σύστημα το οποίο θα πρέπει να λειτουργήσει στον πραγματικό κόσμο. Στις εταιρείες αυτό έχετε υπόψη ότι γίνεται από ένα κομμάτι της εταιρείας, δηλαδή εταιρείες που κάνουν software, υπάρχει ένα κομμάτι της εταιρείας που λέγεται Quality Control, Quality Assurance. Η δουλειά αυτού του κομματιού της εταιρείας, που λειτουργεί ανεξάρτητα από το κομμάτι που κάνει τον προγραμματισμό, είναι αν μπορεί να κάνει το σύστημα να σκάσει, να κρασάρει, να στοχίσει κλπ. Με το σκεπτικό ότι αν βρεθούν τέτοια λάθη πριν το λογισμικό ή οποιοδήποτε σύστημα βγει προς τα έξω, να διορθωθούν και να έχουμε ένα πιο αξιόπιστο σύστημα. Και οι προγραμματιστές αγαπούν να μισούν το quality assurance τμήμα, γιατί συνήθως βρίσκει ό,τι λάθη έχουν κάνει. Απ' την άλλη μεριά, ακόμα και αν το μισούν εντός ή εκτός εισαγωγικών, αναγνωρίζουν την χρησιμότητά του, γιατί αλλιώς είναι σε ένα beta prototype να βρούμε ένα σφάλμα και μια αστοχία. Διαφορετικά είναι να το βρούμε σε ένα προϊόν το οποίο έχει ήδη διανεμηθεί σε μια ευρεία κοινότητα χρηστών. Πάμε και στο τελευταίο, το οποίο όντως σας αφορά. Μια φορά πολλών δεκαετιών που δίδασκα στο Duke, ήρθε ένας φοιτητής, τότε φτιάχναμε τσιπάκια, ολοκληρωμένα κυκλώματα, και τα έφτιαχνε με χρηματοδότηση της DARPA από ένα πανεπιστήμιο στην Καλιφόρνια. Φροντίζανε σε ένα υπόστρωμα να μπουν πολλά τέτοια πανεπιστημιακά project. Έρχεται λοιπόν ένα τσιπάκι, το βάζουμε πάνω στον πάγκο, εγώ ήμουν στο γραφείο μου, το εργαστήριο ήταν από την άλλη μεριά του διαδρόμου. Έρχεται στα 5 λεπτά ο φοιτητής, μου λέει δουλεύει. 5 λεπτά, λέω εγώ, για πάμε να δούμε πώς δουλεύει. Για να μην μακρηγορούμε, είχε δοκιμάσει μία και μοναδική είσοδο, για αυτή τη μία και μοναδική είσοδο δούλευε, και αποφάνθηκε ο φοιτητής ότι το τσιπάκι δουλεύει. Θα μπορούσε να μου πει, για παράδειγμα, είναι ζωντανό, ότι κάτι κάνει. Τελικά προέκυψε ότι όντως δούλευε το τσιπ, αλλά όχι επειδή δοκιμάστηκε με ένα διάνυσμα εισόδου μόνο. Επομένως, τι περιμένω εγώ από εσάς στα δικά σας εργαστήρια? Όταν λέω ότι εγώ θέλω να δω simulation files και όταν σας εξετάσω στην εξέταση στο τέλος του εξαμήνου από τις προσομοιώσεις επί των κωδίκων σας, περιμένω να δω για αυτά τα απλά πράγματα που κάνουμε μία συγκροτημένη σκέψη και μία δοκιμή του κυκλώματος που να δείχνει ότι δεν κάνατε ένα απλό πράγμα και τελειώσαμε. Δεν περιμένω να είναι πλήρες το set. Με άλλα λόγια, εγώ δεν θεωρώ ότι, επειδή τώρα σας είπα για το θέμα αυτό που βρήκε και πολύ καλά έκανε ο συνάδελφός σας, ότι πρέπει να κάνετε τέτοιου είδους testing όλοι, θα ήταν υπερβολή για εργαστήρια μαθήματος. Απ' την άλλη μεριά, δεν θα ήταν υπερβολή καθόλου για το ίδιο εργαστήριο να υπάρχει ένα τεστ το οποίο να δείχνει τι συμβαίνει όταν έρχεται έγκαιρα το πακέτο, όταν έρχεται έγκαιρα το πακέτο αλλά κοντά στο χρόνο του Watchdog Timer, ότι τελικά δεν ενεργοποιείται, όταν δεν έρχεται έγκαιρα το πακέτο πάλι κοντά στο χρόνο του Watchdog Timer, αλλά ο Watchdog Timer έχει προλάβει, και επίσης όταν ο Watchdog Timer ενεργοποιηθεί, ποιες ρουτίνες τρέχουμε και ποια είναι η κατάσταση του συστήματος και της μνήμης. Αυτά τα 4 πράγματα, τα οποία δεν είναι και τόσο δύσκολο να γραφτεί ένα αρχείο για προσομοίωση, θεωρώ ότι όλοι και όλες σας πρέπει να τα έχετε δοκιμάσει, γιατί είναι το βασικό σενάριο. Δηλαδή είναι το σενάριο ότι έρχονται τα πακέτα μου αρκετά έγκαιρα και έτσι δεν ενεργοποιείται.
δεν έρχονται αρκετά έγκαιρα τα πακέτα μου, αλλά αρκετά κοντά στο χρόνο, ώστε έχει προλάβει ο Watchdog Timer. Και όταν ο Watchdog Timer έρθει, έχοντας εμείς ήδη πρώτα στείλει κάποια πακέτα, να ξέρω τι στο καλό συμβαίνει με τη μνήμη μου και τι χάνω, τι επαναρχικοποιώ κλπ. Αυτό επομένως θεωρώ ότι είναι ένα πολύ λογικό, ας το πούμε, dataset για να δώσετε στο σύστημα το οποίο φτιάχνετε στο εργαστήριο, αν θυμάμαι καλά, το νούμερο 6. Επομένως, πολύ καλά έκανε ο συνάδελφός σας και μου έγραψε, ο κύριος Πετράκος, και μπράβο του που βρήκε το σημείο αυτό της λειτουργίας του συστήματος. Πάμε λοιπόν τώρα στο μάθημά μας. Συνεχίζουμε από εκεί που είχαμε μείνει χθες. Θα πω στα πολύ γρήγορα την τελευταία διαφάνεια που είχαμε κάνει και μας λέει εδώ πέρα για αλγορίθμους που εξετάζονται σε αυτό το μάθημα και μας λέει ότι είναι κλασικοί αλγόριθμοι δρομολόγησης που αφορούν κυρίως διεργασίες που είναι ανεξάρτητες η μία από την άλλη, αγνοούμε επικοινωνία και είναι κυρίως για μόνο επεξεργαστές ή πολυεπεξεργαστές που είναι ομογενοποιημένοι, αν θέλετε, δεν είμαι σίγουρος πώς θα ήταν η ελληνική μετάφραση, παρότι είναι ελληνική η λέξη, και δηλαδή οι πολυεπεξεργαστές που έχουν όλους τους επεξεργαστές ίδιους. Μετά μας λέει ότι έχουμε διεργασίες που έχουν εξαρτήσεις η μία από την άλλη και οι οποίες μπορούν να εξεταστούν κατά τη διαδικασία της αρχιτεκτονικής σύνθεσης. Όταν λέει κατά τη διαδικασία της αρχιτεκτονικής σύνθεσης, ουσιαστικά εννοεί ότι υπάρχει ένα μαθηματικό μοντέλο, για παράδειγμα ένας γράφος ή οτιδήποτε, και αυτόν τον γράφο τον ξέρουμε από πριν και μπορούμε να τον χρησιμοποιήσουμε για να κάνουμε δρομολόγηση διεργασιών. Και μας λέει ότι αρχικά αυτό ξεκίνησε με διαφορετικό τρόπο, αλλά εφαρμόζεται. Hardware-software partitioning, στην πραγματικότητα, παρότι λέει ότι το εξετάζει σε αυτό το μάθημα, δεν το εξετάζει. Ελάχιστα πράγματα γίνονται όσον αφορά hardware-software partitioning και το οποίο αφορά, από ό,τι λέει εδώ το βιβλίο, διεργασίες που εξαρτώνται μία από την άλλη σε ετερογενή συστήματα και έμφαση σε ανάθεση πόρων. Εδώ το μόνο που θέλω να θυμάστε, το είπαμε χθες και ξοδέψαμε αρκετό χρόνο της διάλεξης, εγώ θα το πω τώρα πάρα πολύ περιληπτικά, είναι ότι όταν σπάμε ένα πρόβλημα σε hardware και software κομμάτια, δεν αναθέτουμε στο hardware και στο software αυτό που κάνουν καλύτερα απαραίτητα, αλλά αυτό το οποίο κάνει συνολικά το σύστημα να δουλέψει καλύτερα. Χθες δώσαμε ένα παράδειγμα με διεργασίες οι οποίες όλες γίνονται καλύτερα στο hardware, αλλά αν τα κάναμε όλα στο hardware, το software δεν θα κάνει απολύτως τίποτα και έτσι ο χρόνος για να εκτελέσουμε μία διεργασία θα ήταν πολύ μεγαλύτερος παρά αν διαλέγαμε προσεκτικά κάποια κομμάτια να γίνουν σε software, ούτως ώστε ο συνολικός χρόνος της διεργασίας να ελαχιστοποιηθεί. Αυτό θέλω να το θυμάστε, γιατί διέπει σχεδιάσεις οι οποίες μπορεί να είναι πιο πολύπλοκες και τις οποίες μπορεί να δείτε στη διπλωματική σας ή αργότερα στον εργασιακό σας βίο. Πάμε τώρα και μας λέει για Design Space Exploration. Σπάμε σε δύο πράγματα. Θα πούμε ξανά τι είναι Design Space Exploration. Μετά εδώ πέρα λέει Using Evolutionary Algorithms. Το Using Evolutionary Algorithms το πετάμε για τώρα από το παράθυρο. Είναι μια πολύ συγκεκριμένη μεθοδολογία, ενώ Design Space Exploration είναι κάτι το οποίο είναι πολύ γενικότερο και δεν είναι απαραίτητο να γίνει με evolutionary algorithms, εξελικτικούς αλγορίθμους. Αναφέρεται από ό,τι λέει σε ετερογενή συστήματα και περιλαμβάνει μοντελοποίηση της επικοινωνίας, και αυτό θα το πέταγα από το παράθυρο και θα λέγω ότι εφαρμόζεται και σε ομογενοποιημένα συστήματα, για παράδειγμα φάρμες από επεξεργαστές κλπ. Και Design Space Exploration το κρατάμε γιατί είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ χρήσιμο, σε αρκετά μεγάλο βαθμό ενέχει την τέχνη την οποία πρέπει να βάλουμε για να λύσουμε προβλήματα και η οποία είναι τελείως δημιουργική διαδικασία, δεν είναι απλά νούμερα. Και για παράδειγμα το να κάνουμε Design Space Exploration σημαίνει
να βρούμε διαφορετικές λύσεις για το ίδιο πρόβλημα, όχι απαραίτητα σε πλήρη υλοποίηση η κάθε μία, αλλά σε ένα σενάριο όπου μας δίνει αρκετή πληροφορία για το κατά πόσο μπορούμε να λύσουμε ένα πρόβλημα κάτω από πολλές συνθήκες. Για παράδειγμα, θα μπορούσε, και αυτό το κάνουμε σε διπλωματικές, όχι τόσο για design space exploration, όσο για λόγους αποτίμησης ταχύτητας. Παίρνουμε, για παράδειγμα, έναν αλγόριθμο, ο οποίος μπορεί να είναι αλγόριθμος βιοπληροφορικής ή μπορεί να είναι ένας αλγόριθμος για συνελεκτικά νευρονικά δίκτυα. Κάνουμε profiling για να δούμε πόσο καλά θα έτρεχε σε μία CPU και μετά μπορεί τον ίδιο αλγόριθμο να τον απεικονίσουμε με κάποια κατάλληλη αρχιτεκτονική σε GPU, να τον απεικονίσουμε με μια κατάλληλη αρχιτεκτονική σε FPGA, να κάνουμε μία σύγκριση όπου μπορεί, για παράδειγμα, η υλοποίηση σε FPGA να είναι η καλύτερη από όλες όσον αφορά την ενεργειακή απόδοση, η GPU να είναι η καλύτερη όσον αφορά την ταχύτητα και ενδεχομένως η υλοποίηση σε CPU να είναι η πιο βολική, γιατί όλοι έχουν ένα PC στο οποίο να έχουν πρόσβαση. Επομένως, το να δούμε πώς μπορούμε να λύσουμε ένα πρόβλημα απεικονίζοντάς το σε διαφορετικές τεχνολογίες είναι κάτι το οποίο είναι αρκετά συνηθισμένο και κυρίως έχει το χαρακτηριστικό του ότι επειδή δεν υπάρχει μόνο μία παράμετρος που θέλουμε να βελτιστοποιήσουμε, αλλά πολλές που περιλαμβάνουν το κόστος, το θερμικό αποτύπωμα, το ενεργειακό αποτύπωμα, το πόσο γρήγορο θα είναι το σύστημα κλπ. Να δούμε πώς συμπεριφέρεται η μία ή η άλλη σχεδιαστική προσέγγιση. Το παράδειγμα που έδωσα αφορά διαφορετικές τεχνολογίες, δηλαδή CPU, GPU και FPGA, αλλά θα μπορούσαν να είναι διαφορετικές λύσεις με την ίδια τεχνολογία. Θα μπορούσε, για παράδειγμα, να είναι με CPU δύο διαφορετικές λύσεις που να χρησιμοποιούν τη μνήμη με διαφορετικό τρόπο και πάει λέγοντας. Πάμε τώρα στο ψωμί αυτής της ενότητας και μας λέει real-time scheduling. Και πάλι θα ήθελα να μιλήσουμε όσο πιο γενικά γίνεται. Scheduling είναι αυτό που αφορά την ενότητα αυτή καταρχήν. Το real-time είναι η ειδική περίπτωση του scheduling όπου βάζει και κάποια προθεσμία στο να τελειώσουμε κάποιο υποέργο για να ικανοποιήσουμε κάποια συνθήκη. Πάμε τώρα στον φορμαλισμό. Όπως έχω πει πάρα πολλές φορές, η γενιά σας με τα μαθηματικά καμιά φορά έχει λιγότερο καλή σχέση από ό,τι είχε η δική μου γενιά και αυτό εν γέννη έχει να κάνει και με τον τρόπο που διδάσκονται στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Δεν θέλω να μπερδευόμαστε όταν βλέπουμε μαθηματική ορολογία. Συνήθως είναι απλά πράγματα τα οποία πρέπει να τα εκφράσουμε με έναν τρόπο ο οποίος να είναι, ας το πούμε, κομψός και να μπορούμε να απεικονίσουμε κάτι σε σχετικά λίγα, σε λίγο κείμενο, αν θέλετε, να μην τα γράφουμε όλα περιγραφικά. Και από αυτή την άποψη θα ξαναπούμε κάποια πράγματα τα οποία έχουμε πει στο μάθημα. Έχουμε έναν γράφο, G είναι η δομή του γράφου. Ο γράφος αυτός τι έχει? Vertices, V, τη V1, V2, V3, V4, edges, E, που είναι αυτές, εδώ πέρα. Μπορεί να έχουμε εξαρτήσεις, μπορεί και να μην έχουμε εξαρτήσεις. Εδώ πέρα, για παράδειγμα, θα μπορούσαμε να πούμε ότι στο έργο αυτό έχουμε δύο υποέργα, το V1, V2 και έχουμε και το V3, V4. Δεν φαίνεται να υπάρχει εξάρτηση μεταξύ του V2 και του V3. Και μας λέει ότι μία δρομολόγηση TAF, με το ελληνικό γράμμα TAF, του γράφου G, είναι μία απεικόνιση των κορυφών στο domain, στον χρόνο ουσιαστικά, και επομένως πάμε στο να καθορίσουμε τον χρόνο που θα ξεκινήσει κάθε υποέργο στο domain, στο πεδίο ορισμού του χρόνου. Εδώ πέρα το μόνο που θέλω να θυμάστε είναι ότι τα μαθηματικά είναι
πάρα πολύ κομψός τρόπος για να εκφραστούμε, αλλά έχει απόλυτο νόημα όταν εκφράζουμε κάποιες συναρτήσεις ή κάποιες σχέσεις ή οτιδήποτε, να λαμβάνουμε υπόψη και τους περιορισμούς και αυτούς τους περιορισμούς να τους εκφράζουμε και αυτούς μαθηματικά. Με άλλα λόγια, αυτό εδώ το βελάκι που βλέπετε στο χρόνο σημαίνει ότι ο χρόνος κυλάει μονοτονικά. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ο χρόνος, για παράδειγμα, μόνο αυξάνει. Δεν θα μπορούσα, για παράδειγμα, αν το V3 μου έρθει τη χρονική στιγμή 5, να το δρομολογήσω τη χρονική στιγμή 3, γιατί δεν το ήξερα. Θα το δρομολογήσω είτε τη χρονική στιγμή 5, είτε κάποια χρονική στιγμή μεταγενέστερη από τη χρονική στιγμή 5. Επομένως, πρέπει να λάβουμε υπόψη ότι πρέπει να ικανοποιούνται συνθήκες, οι οποίες, ειδικά αν μιλάμε για την τήρηση προθεσμιών στα έργα και τα υποέργα μας, αυτές οι συνθήκες πρέπει να λαμβάνουν υπόψη με μαθηματικοποιημένη μορφή και όλα τα υπόλοιπα. Να προσθέσω εδώ κάτι το οποίο θα αγνοήσουμε τουλάχιστον για μία-δύο διαλέξεις ακόμα, αλλά είναι υπαρκτό. Όταν δείχνουμε την εξάρτηση από μία κορυφή στην επόμενη, και το οποίο μπορεί να είναι δύο διεργασίες που επικοινωνούν η μία με την άλλη, αυτές θα μπορούσαν να είναι μία υπορουτίνα σε έναν υπολογιστή, τα αποτελέσματα της οποίας πάνε σε μία άλλη υπορουτίνα, θα μπορούσαν να είναι τα αποτελέσματα μιας δομής hardware που πηγαίνουν σε μία άλλη δομή hardware ή ένας αισθητήρας που δίνει κάποια είσοδο στο σύστημά μας και πάει λέγοντας. Λέει, και το λέει κάπως αθώα, ότι σε αυτή τη φάση αγνοούμε το κόστος της επικοινωνίας. Αυτό είναι μια πάρα πολύ μεγάλη κουβέντα στην οποία θα επανέλθουμε. Το κόστος της επικοινωνίας πότε είναι αμεληταίο και πότε δεν είναι. Επομένως, το να αγνοήσουμε το κόστος της επικοινωνίας είναι κάτι το οποίο είναι μέσα στα πλαίσια του πώς μοντελοποιούμε συστήματα και πώς κάνουμε απεικόνηση για να βρούμε έναν καλό τρόπο να τρέξουμε τις διεργασίες μας, αλλά δεν ισχύει πάντα αυτό. Καμιά φορά το κόστος της επικοινωνίας είναι πάρα πολύ ψηλό. Να σας δώσω ένα παράδειγμα και μάλιστα από ένα σύστημα πολύ μεγάλου, αν θέλετε, φυσικού κόστους. Πριν από περίπου 8-9 χρόνια αγοράσαμε στα πλαίσια ενός ερευνητικού προγράμματος έναν υπερυπολογιστή με FPGA. Όταν λέω υπερυπολογιστή, αυτό το μηχάνημα κανονικά έκανε γύρω στις $100.000. Εμείς το πήραμε λίγο λιγότερο, το πήραμε, αν θυμάμαι καλά, γύρω στις $75.000, ένα τέτοιο ποσό. Ήταν ό,τι γρηγορότερο υπήρχε στον κόσμο τότε. Ακόμα δεν υπήρχε το Amazon Cloud, δεν υπήρχαν τέτοια πράγματα. Και αυτό το οποίο έκανε αυτό το σύστημα, ή έτσι νομίζαμε, εν πάση περιπτώσει, ήταν να έχει επεξεργαστές τύπου PC, Intel δηλαδή επεξεργαστές, έναν κυρίως ο οποίος έτρεχε μία διεργασία, και να έχει έναν συνεπεξεργαστή με 4 FPGA, οι οποίες να ήταν δικές μας, στον χρήστη οι FPGA, για να κάνουν το κομμάτι της συνεπεξεργασίας, το οποίο θα ήταν ο επιταχυντής, αν θέλετε, κάποιου υπολογιστικά ακριβού κομματιού. Μας είχαν πει λοιπόν από την εταιρεία, και δεν είχαν πει ψέματα, ότι ο επεξεργαστής μπορεί να δει όλη τη μνήμη της FPGA ή των FPGA, και οι FPGA μπορούν να δουν όλη τη μνήμη του επεξεργαστή. Αυτό σήμαινε ότι υπήρχε κοινό address space μεταξύ του επεξεργαστή και των FPGA, το οποίο ήταν πάρα πολύ επιθυμητό, γιατί τότε ήταν πολύ μεγάλο πρόβλημα και παρέμεινε σε κάποιο βαθμό το να βάλουμε και να βγάλουμε τα δεδομένα. Αυτό το οποίο δεν μας είχαν πει ήταν ότι το είχαν πετύχει αυτό το πράγμα με 2 αντίγραφα της μνήμης, όπου κάποιες σελίδες, αν θέλετε, με όρους λειτουργικών συστημάτων ήταν από τη μεριά της FPGA και κάποιες σελίδες ήταν από τη μεριά του επεξεργαστή. Και αυτά μιλούσαν μέσω ενός διάβλου PCI. Τι δεν μας είχαν πει λοιπόν? Ότι ναι μεν μπορούσε ο επεξεργαστής να δει τα πάντα και η FPGA μπορούσε να δει τα πάντα, αλλά αν η FPGA ήθελε κάτι από τη μνήμη όπου η σελίδα ήταν στον επεξεργαστή, έπαιρνε 400 κύκλους. 400 κύκλοι ήταν απίστευτα μεγάλο νούμερο τότε. Με αποτέλεσμα, αυτό το ανακαλύψαμε αφού είχαμε το σύστημα, και
καταλήξαμε, αυτό που λέγαμε χθες και λίγο σήμερα, ότι όταν κάναμε hardware-software co-design, πολλές φορές βάζαμε στις FPGA πράγματα τα οποία κανονικά έπρεπε να τρέχει ο επεξεργαστής για να γλιτώσουμε τους 400 κύκλους. Τι κρατάμε λοιπόν για την σημερινή διάλεξη? Ότι ο χρόνος επικοινωνίας διεργασιών κατά περίπτωση μπορεί να είναι μία μελιτέως, με μαθηματικούς όρους. Πρακτικά σημαίνει αυτό ότι μπορεί να έχουμε τιμές και στις ακμές, και στις κορυφές. Όπως ακριβώς το είχατε δει στην προχωρημένη λογική σχεδίαση, στη γενική περίπτωση που κάναμε τον γράφο για να βρούμε την κρίσιμη όδευση, όπου οι μεν κορυφές ήταν πύλες, οι ακμές ήταν σύρματα και μπορούσαμε να έχουμε είτε ένα μοντέλο αντίστοιχο με την τεχνολογία TTL, όπου ο χρόνος των σύρματων είναι αμεληταίος σε σχέση με τον χρόνο των κορυφών, είτε να δώσουμε κάποια τιμή στα σύρματα, και μάλιστα είχαμε πει ότι σε μια σύγχρονη τεχνολογία οι μεγάλες καθυστερήσεις δεν είναι στις πύλες, είναι στα σύρματα. Λέμε λοιπόν για τον γράφο, για τις κορυφές του, για το απεικονίζουμε στο πεδίο ορισμού, ή αν θέλετε πεδίο τιμών του χρόνου, το οποίο αυξάνει μονοτονικά, και τα προγράμματα, τα schedules, αν θέλετε ο χρονοπρογραμματισμός, πρέπει να ικανοποιήσουν διάφορους περιορισμούς, όπως για παράδειγμα περιορισμό σε πόρους, περιορισμό σε εξαρτήσεις και προθεσμίες. Και το να κάνουμε scheduling, χρονοπρογραμματισμό δηλαδή, είναι να βρούμε μια τέτοια απεικόνηση. Εδώ επίσης πρέπει να πούμε, πριν πάμε στην επόμενη διαφάνεια, ότι στην γενική μορφή αυτό το πρόβλημα είναι NP-complete, και είμαι σίγουρος ότι ξέρετε από μαθήματα λογισμικού πόσο δύσκολο είναι όσο μεγαλώνει το πρόβλημα για να το λύσουμε από τη στιγμή που είναι NP-complete. Να θυμίσω εδώ πέρα ότι NP-complete προβλήματα έχουν βέλτιστη λύση και θεωρητικά μπορούμε να βρούμε τη βέλτιστη λύση. Δεν είναι ότι δεν έχουν βέλτιστη λύση και δεν είναι ότι δεν υπάρχουν τρόποι να τη βρούμε. Απλά όταν έχουμε ένα πρόβλημα NP-complete, ο χρόνος για να βρούμε αυτή τη βέλτιστη λύση όσο μεγαλώνει το μέγεθος του προβλήματος δεν φράσεται από μια πολυονυμική συνάρτηση στη χειρότερη περίπτωση, άρα μεγαλώνει στη χειρότερη περίπτωση εκθετικά, και επομένως πολλές φορές δεν είναι εφικτό να βρούμε τον βέλτιστο τρόπο για να κάνουμε μια δρομολόγηση διεργασιών, και συχνά το πρόβλημα στο οποίο καταλήγουμε είναι να βρούμε κάτι το οποίο να είναι αρκετά καλό. Παρακάμπτουμε επομένως το να πούμε να είναι βέλτιστο το schedule. Σε κάποιες περιπτώσεις, και αν είναι αρκετά μικρό το πρόβλημα, όντως μπορούμε να βρούμε βέλτιστο schedule, αλλά στην γενικότερη περίπτωση αυτό το οποίο πρέπει να πούμε είναι ότι χρειαζόμαστε μία δρομολόγηση των διεργασιών, ούτως ώστε να ικανοποιούνται οι περιορισμοί αυτοί τους οποίους είπαμε παραπάνω. Για να μιλήσουμε πάλι για ένα ενσωματωμένο σύστημα, το οποίο είναι και το αντικείμενο του μαθήματος, αν φτιάχνουμε το λογισμικό για ένα αεροπλάνο, το σημαντικό είναι να μην πέσει το αεροπλάνο. Αν θα μπορούσαμε ενδεχομένως να κάνουμε την ίδια δουλειά με έναν επεξεργαστή λιγότερο, ή να κάνουμε την ίδια δουλειά με κάποια βάτα στο τροφοδοτικό λιγότερο ή οτιδήποτε, στο βαθμό στον οποίο μπορούμε να τροφοδοτήσουμε, να ψήξουμε και να κάνουμε ό,τι χρειάζεται τους επεξεργαστές ενός αεροπλάνου, το κύριο πράγμα είναι να έχουμε ένα schedule. Από εκεί και πέρα, κανείς δεν μπορεί να αποδείξει ότι αυτό το schedule δεν υπάρχει καλύτερο. Αντίθετα, αυτό το οποίο πρέπει να αποδείξουμε είναι, ειδικά όσον αφορά τα deadlines, ότι θα ικανοποιηθούν όλα. Αυτό είναι ανελαστικό. Το να είναι βέλτιστο το schedule δεν είναι ανελαστικό. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς οργανώνουμε την πληροφορία μας, γιατί αυτό το οποίο θα κάνουμε και τη δεύτερη ώρα σήμερα και από Δευτέρα, ουσιαστικά είναι να διανύσουμε αυτά εδώ τα δέντρα με έναν τέτοιο τρόπο, ώστε να δούμε διαφορετικούς αλγορίθμους που κάνουν τη δουλειά μας. Πριν πάμε στο δέντρο, πάμε να δούμε ότι οι προθεσμίες τις οποίες έχουμε, και αυτό το έχουμε ξαναπεί, είναι hard. Άμα το να μην τις ικανοποιήσουμε θα οδηγούσε σε καταστροφή. Και όλοι οι άλλοι περιορισμοί λέγονται soft.
όσον αφορά, λέει, το μάθημα, θα ασχοληθούμε με hard deadlines. Είναι πάρα πολύ λογικό αυτό που κάνει ο κύριος Μαρβέντελ, δηλαδή πιάνουμε την πιο αυστηρή μορφή του προβλήματος με την κατανόηση ότι αν μπορούμε να κάνουμε δρομολόγηση για hard deadlines, προφανώς αν είναι πιο ελαφριοί οι όροι τους οποίους χρειαζόμαστε να ικανοποιήσουμε για το σύστημά μας, αυτό κάνει τη ζωή πιο εύκολη, αν μη τι άλλο. Και θα ξαναπώ κάτι το οποίο έχω πει πολλές φορές, όσο περισσότερα πράγματα ξέρουμε για, για το έργο το οποίο προσπαθούμε να κάνουμε, τόσο περισσότερο μπορούμε να το λύσουμε offline το πρόβλημα αυτό και να κάνουμε μια στατική δρομολόγηση των διεργασιών μας, και εφόσον κάνουμε μια στατική δρομολόγηση των διεργασιών μας, να ξέρουμε όλα τους τα χαρακτηριστικά. Αυτό δεν είναι πάντα εύκολο να το κάνουμε. Αν θέλετε, κλείστε το βίντεο. Ευχαριστώ. Ναι. Δεν ξέρω, κάποιος φοιτητής, ο κύριος Μπάρκας, έχει το βίντεο του ανοιχτό. Ευχαριστώ πολύ. Όταν λοιπόν ξέρουμε ποια είναι... Κάτι παθαίνει και ανοίγει μόνο του. Ναι, κατανοητό. Απλά επειδή στην περίπτωση δεν θα μας πείρασε καθόλου, απλά επειδή αυτό θα το δουν κάποιο offline, τουλάχιστον να ξέρει κάθε φοιτητής τι συμβαίνει. Επανερχόμαστε, δεν υπάρχει πρόβλημα. Όσον αφορά τα hard deadlines, έχουμε δύο βασικές κατηγοριοποιήσεις. Περιοδικά και μη περιοδικά. Για να σας δώσω ένα παράδειγμα από πράγματα τα οποία έχετε κάνει στο εργαστήριο, μη περιοδικό είναι το scheduling που θα έπρεπε να κάνετε ακόμα και στο τωρινό εργαστήριο. Γιατί έχουμε το Watchdog Timer, ο οποίος Watchdog Timer έχει μια περιοδικότητα, αλλά τα interrupts της συριακής θύρας είναι μη περιοδικά, γιατί δεν ξέρουμε πότε θα έρθει κάτι, και αν επομένως υπήρχε κάποια, ας το πούμε, προδιαγραφή ότι πρέπει να κάνουμε scheduling επί τη βάση των πακέτων που μας έρχονται από τη συριακή θύρα και δεν ξέρουμε πότε θα έρθουν, τότε αυτό θα έκανε το πρόβλημα πιο δύσκολο, ειδικά αν θα έπρεπε να ικανοποιήσουμε ένα hard deadline, γιατί για αυτά μιλάμε. Αντίστοιχα, πρέπει να δούμε και στη μία και στην άλλη περίπτωση αυτή εδώ την ιδιότητα. Θέλω να δώσουμε έμφαση στο να καταλάβουμε την ορολογία, γιατί όσο περισσότερο καταλαβαίνουμε την κατηγοριοποίηση, τόσο καταλαβαίνουμε γιατί αλγόριθμοι που μοιάζουν ένας με τον άλλο μπορούν ή δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν κατά περίπτωση. Preemptive σημαίνει να μπορώ να σταματήσω μία διεργασία η οποία τρέχει αυτή τη στιγμή στους πόρους μου, να κάνω κάτι άλλο και μετά να την συνεχίσω. Preemption ήδη το έχετε χρησιμοποιήσει με τα interrupts, είτε της συριακής θύρας, είτε του timer κλπ. Με άλλα λόγια, αν μιλήσουμε με όρους scheduling σε πράγματα που ήδη έχετε κάνει στα εργαστήρια, έχουμε το main πρόγραμμα, το οποίο μπορεί να είναι ένα infinite loop, αλλά στην πραγματικότητα θα μπορούσε να καλεί κάποιες επορουτίνες, να κάνει κάποιον υπολογισμό, να κάνει κάτι άλλο. Το σταματάμε αυτό το πρόγραμμα για να κάνουμε μία, ας το πούμε, εξυπηρέτηση ενός interrupt. Εδώ πέρα κάποιος θα μπορούσε να πει αυτό το interrupt είναι, το θεωρούμε στατικό όσον αφορά το scheduling ή δυναμικό, γιατί δεν ξέρουμε σε επίπεδο κύκλου πότε θα έρθει. Όσον αφορά το scheduling, αυτά τα οποία έχετε κάνει μέχρι τώρα, στην πράξη θα πέφτανε όσον αφορά τον timer στο static scheduling, γιατί ξέρουμε ποια είναι η περίοδος του, ενώ όσον αφορά τη συριακή θύρα, dynamic scheduling, γιατί δεν ξέρουμε πότε θα μας έρθει ο επόμενος χαρακτήρας. Επομένως, preemptive σημαίνει να μπορώ να σταματήσω αυτό που κάνω για να κάνω κάποια άλλη διεργασία. Και αυτό μπορεί να γίνει είτε με στατικό τρόπο, είτε με δυναμικό τρόπο. Και θα πάμε και σε αυτό. Non-preemptive σημαίνει ότι δεν μπορώ να σταματήσω την διεργασία την οποία κάνω. Προσέξτε ότι το non-preemptive υπάρχουν πράγματα τα οποία αν δεν έχουμε non-preemptive διεργασίες, δεν θα μπορούσαμε ούτε λειτουργικά να έχουμε και πολλά άλλα πράγματα. Για παράδειγμα,
το να έχουμε κάτι non-preemptive σημαίνει να έχουμε atomic operations. Το να έχουμε atomic operations σημαίνει να έχουμε mutex. Mutex, θυμίζω ότι για πάρα πολλά πράγματα είναι απολύτως απαραίτητα. Με άλλα λόγια, αν δεν έχουμε, εδώ μπορεί να έχουμε mutex και πάλι να έχουμε deadlocks, όπως έχουμε ήδη δει στην ενότητα που κάναμε μοντελοποίηση. Αν δεν έχουμε mutex, έχουμε ένα τεράστιο πρόβλημα και για να έχουμε mutex πρέπει κάποιες διεργασίες να τις κάνουμε αυτό που λέμε atomically, σαν μονοκόμματες διεργασίες, και για να τις κάνουμε μονοκόμματες διεργασίες κάποια πράγματα πρέπει να είναι non-preemptive. Και πάλι πάμε τώρα στο στατικό και δυναμικό κομμάτι. Είπαμε ότι με όρους των εργαστηρίων που μπορεί να είναι λίγο, αν θέλετε, απλοϊκοί, αλλά στη μικρογραφία τους δείχνουν το πρόβλημα το οποίο πάμε να λύσουμε, μπορούμε να έχουμε πράγματα τα οποία ξέρουμε πόσο συχνά θα έρθουν και πράγματα τα οποία μπορεί να μην μπορούμε να προβλέψουμε πότε θα έρθουν. Εδώ τώρα σας το, πώς να το πω, χαλάω λίγο το suspense να σας εξηγήσω γιατί τα dynamic events είναι πρόβλημα. Αν έχω 10 μονάδες χρόνου για να κάνω πράγματα τα οποία αθροιστικά χρειάζονται 8 μονάδες χρόνου, αν είναι στατικά και σε ένα παράθυρο τα έχω όλα από την αρχή του παραθύρου, μπορώ να κάνω static scheduling, ακόμα και non-preemptive αν είναι και δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Αν όμως έχω κάτι το οποίο είναι dynamic, αν για παράδειγμα μου έρθει κάτι τον 5ο κύκλο και θέλει 3 κύκλους, αλλά στην πραγματικότητα εγώ δεν μπορώ να σπάσω κάποιες διεργασίες, οι οποίες ενδεχομένως θέλουν παραπάνω χρόνο, τότε μπορεί να μην προλάβω να κάνω αυτό το schedule. Ενώ αντίθετα, αν έχω μία διεργασία που είναι ήδη μέσα στον επεξεργαστή μου, η οποία θέλει τις υπολείπεται, ας το πούμε, μία μονάδα χρόνου για να ολοκληρωθεί, αλλά μπορώ να την σταματήσω, έρχεται στον 5ο κύκλο η διεργασία που πρέπει να εξυπηρετηθεί πιο άμεσα, σταματάω αυτό που έκανε, δίνω τους 3 ή 4 κύκλους στη διεργασία που τους χρειάζεται και επανέρχομαι στη διαδικασία που σταμάτησα, τις δίνω και αυτήν στον ένα κύκλο και είμαι OK στο παράθυρο το οποίο είχα. Θα δούμε πάρα πολλά τέτοια παραδείγματα και είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε τους περιορισμούς κάτω από τους οποίους λειτουργούμε. Non-preemptive είναι ότι δεν μπορούμε να σταματήσουμε τις διεργασίες και πάλι αυτές οι διεργασίες μπορεί να είναι στατικές ή δυναμικές. Πάμε τώρα σε μη περιοδικά tasks. Αυτά είναι ακόμα πιο δύσκολα. Αν θέλετε, πάμε από το πιο εύκολο προς το πιο δύσκολο. Δηλαδή, το πιο εύκολο να κάνουμε είναι ένα hard deadline που να είναι περιοδικά τα tasks, να είναι preemptive και να είναι και στατικό. Εδώ πέρα έχουμε όλα τα εργαλεία στα χέρια μας για να κάνουμε το scheduling. Εδώ έχουμε λίγο λιγότερα εργαλεία. Εδώ έχουμε ακόμα λιγότερα εργαλεία για την non-preemptive και πάει λέγοντας. Τώρα πάμε λοιπόν στα πιο δύσκολα, μη περιοδικά tasks, όπου μπορεί κάποια πράγματα να μας έρθουν σε χρόνο τον οποίο δεν ξέραμε ή δεν περιμέναμε και καμιά φορά αυτός ο χρόνος, ακόμα και αν είναι φραγμένος, μπορεί να είναι βολικός ή λιγότερο βολικός. Θα το δούμε με μαθηματικούς όρους αυτό το πράγμα την επόμενη ώρα και στις επόμενες διαλέξεις. Αντίστοιχα, τα μη περιοδικά tasks μπορεί να επιτρέπεται να διακόψουν μια διεργασία η οποία ήδη είναι μέσα στο σύστημά μας, με στατικό τρόπο ή με δυναμικό τρόπο, ή δεν μπορούμε να έχουμε κάτι το οποίο να είναι preemptive και το οποίο πάλι να το γνωρίζουμε στατικά και να μπορούμε να κάνουμε στατικό scheduling ή δυναμικό. Για να δώσω λίγο μία γεύση από το μέλλον, μπορεί κάποιος να πει, μα αν είναι μη περιοδικό αυτό το οποίο περιμένουμε και είναι και non-preemptive και είναι και δυναμικό, πώς μπορώ εδώ πέρα να κάνω schedule? Η απάντηση είναι ότι σε αυτή εδώ την περίπτωση, ειδικά αν μιλάμε για hard deadlines, παίρνουμε αυτό που θα λέγαμε worst case σενάριο, δηλαδή τι πραγματικά μπορεί να συμβεί στο σύστημά μας στην απολύτως χειρότερη περίπτωση και φροντίζουμε αυτό να μπορεί να ικανοποιηθεί. Επομένως, θα μπορούσαμε κάλλιστα να πούμε ότι σε μεγάλο βαθμό όσο παραπάνω
πράγματα ξέρουμε για τη δρομολόγηση των διεργασιών, τόσο μας επιτρέπουν να λύσουμε το πρόβλημά μας με λιγότερους πόρους ή με καλύτερες συνθήκες ή με λιγότερη ενεργειακή κατανάλωση, με μικρότερο κόστος, όπως θέλετε πέστε το. Γιατί μπορούμε να εγγυηθούμε τη λειτουργία του κάτω από hard deadlines με έναν τρόπο ο οποίος βάζει τα μαθηματικά στην εικόνα πιο νωρίς, αν θέλετε, από το ότι μπορεί να έχω οτιδήποτε να συμβεί, οποτεδήποτε δεν μπορώ να σταματήσω αυτό που ήδη τρέχει και παρόλα τα αυτά θέλω το σύστημά μου να λειτουργεί. Είπαμε τι είναι hard και τι είναι soft deadlines και είπαμε ότι το μάθημα κυρίως ασχολείται με hard deadlines, με την κατανόηση ότι το soft deadlines είναι υποσύνολο αυτού. Να δώσουμε και ένα παράδειγμα για soft deadline, πιθανόν να το έχω ξαναπεί. Ένα σύστημα το οποίο είναι πραγματικού χρόνου με soft deadlines είναι όταν βλέπετε έναν αγώνα ποδοσφαίρου στην τηλεόραση. Ψηφιακή η τηλεόραση, έρχεται το σήμα από την DJ ή από την έρτια από όπου έρχεται και άμα χαθεί ένα frame, στην πραγματικότητα δεν πρόκειται να το ξαναστείλει, θα στείλει το επόμενο frame. Έρχονται 60 frames το δευτερόλεπτο και επομένως μπορεί να δείτε κάποια στιγμή κάτι σαν, ας το πούμε, λόξιγκα στην οθόνη ή κάτι το οποίο διακόπτει για κάποιο κλάσμα του δευτερολέπτου. Αν έχει χάσει ολόκληρο το σήμα του επίγειου σταθμού μετάδοσης, μπορεί να είναι 1 ή 2 δευτερόλεπτα ανάλογα και με την τεχνολογία και θα συνεχίσει από εκεί που είχε μείνει. Επομένως, είναι real time γιατί προφανώς την ώρα που βλέπετε τον αγώνα, εκείνη την ώρα γίνεται ο αγώνας, δεν τον βλέπετε από μία βίντεο κασέτα, αλλά τα deadlines όσον αφορά το να φτάσουν τα frames είναι soft, γιατί άμα χαθεί και κάποιο frame δεν έγινε τίποτα. Απ' την άλλη μεριά μπορεί να έχουμε soft deadlines σε συστήματα τα οποία πρέπει να έχουν τουλάχιστον από λειτουργικής απόψεως μία διτερμινιστική συμπεριφορά και το χαρακτηριστικό παράδειγμα για αυτά είναι τα ATM, τα μηχανήματα στην τράπεζα που βγάζουν χρήματα. Μπορεί για παράδειγμα να θεωρηθεί ότι είναι OK 1 δευτερόλεπτο, 2 δευτερόλεπτα, 3 δευτερόλεπτα, αλλά δεν είναι OK 1 ώρα ή για παράδειγμα να έχει φάει την κάρτα και να μην έχει βγάλει στην οθόνη ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα και πάει λέγοντας. Αυτά λοιπόν όσον αφορά την κατηγοριοποίηση των διεργασιών και αυτά εδώ πέρα θα τα πούμε με μαθηματικούς όρους στην δεύτερη ώρα, οπότε εδώ πέρα σταματάμε λίγο την μαγνητοσκόπηση και θα συνεχίσουμε τη δεύτερη ώρα. Συνεχίζουμε λοιπόν στην δεύτερη ώρα του μαθήματος με την δρομολόγηση διεργασιών. Έχουμε πει για όλα αυτά τι είναι και δεν θα ήθελα να δώσουμε υπερβολικά μεγάλη έμφαση στην ονοματολογία, αλλά θέλω να δώσουμε πολύ μεγάλη έμφαση στα μαθηματικά. Επομένως, εδώ πέρα μας λέει ότι για τα περιοδικά tasks, κάθε περίοδος την ονομάζει job. Καλό είναι που υπάρχει κάτι τέτοιο. Το πιο σημαντικό είναι ότι έχουμε κάποιο χρόνο π της περίοδου, γιατί αυτό είναι κομμάτι της μαθηματικοποίησης του προβλήματος. Το αν θα το πούμε job ή κάτι άλλο, έχετε υπόψη ότι δεν δίνω τόσο πολύ μεγάλη έμφαση. Και ό,τι δεν είναι περιοδικό, λέει είναι μη περιοδικό και όταν κάποια διεργασία θέλει τον επεξεργαστή σε χρόνους που είναι μη προβλέψιμο, το λέμε σποραδικό, ελληνική λέξη και αυτό ισχύει εφόσον υπάρχει μια ελάχιστη χρονική απόσταση μεταξύ των χρόνων που θέλουν τον επεξεργαστή. Όπως είπα, θα δώσουμε έμφαση στα μαθηματικά, όχι τόσο στην ονοματολογία. Και εδώ πέρα έχουμε ήδη πει τι είναι preemptive και non-preemptive και non-preemptive, ξαναλέω, είναι όταν ολοκληρώνουμε κάποιο task και δεν μπορούμε να το σταματήσουμε και preemptive είναι όταν μπορούμε να σταματήσουμε κάποιο task και μας λέει εδώ πέρα ότι χρησιμοποιούμε preemptive schedulers άμα κάποιο task έχει πολύ μεγάλους χρόνους εκτέλεσης ή αν πρέπει να κάνουμε μια ανταπόκριση
σε μια απόκριση, σε ένα event το οποίο είναι σύντομο. Όλα αυτά τα ξέρετε από τα μαθήματα των λειτουργικών συστημάτων. Απλά εμείς έχουμε προσθέσει και το κομμάτι του πραγματικού χρόνου από τη μία μεριά και επίσης έχουμε προσθέσει ότι πολλά από τα πράγματα τα οποία κάνουμε εδώ πέρα είναι χωρίς να έχουμε λειτουργικό σύστημα πραγματικού χρόνου. Δηλαδή, με απεικόνιση απευθείας στους πόρους ενός AVR, όπου σε αυτούς τους πόρους έχουμε βάλει στους timers και σε όλα τα άλλα κάποιες διεργασίες για να κάνουμε τη δουλειά μας. Επομένως, δεν είναι πράγματα τελείως άγνωστα σε εσάς, απλά τα λύνουμε κάτω από διαφορετικούς όρους και συνθήκες. Και μετά μας λέει για δυναμική και online scheduling και εδώ πέρα μας λέει, με συγχωρείτε, έχουμε και τις αλλεργίες, ότι έχουμε είτε δυναμικό scheduling όταν πρέπει να πάρουμε αποφάσεις σε πραγματικό χρόνο, την ώρα που εκτελείται, και αυτό πρέπει να το κάνουμε επί τη βάση των tasks, των διεργασιών τα οποία έχουμε μέχρι στιγμής να τρέξουμε. Στο Dynamic Scheduling έχετε υπόψη ότι θα προσθέσουμε, όχι στην επόμενη διάλεξη, πιθανώς στη μεθεπόμενη, και το ζήτημα των προτεραιοτήτων, το οποίο είναι ένας τεράστιος πονοκέφαλος, γιατί όπως θα δείτε έχουμε προβλήματα τα οποία εν τέλει άπτονται και της φιλοσοφίας. Δεν πρόκειται να μπούμε στη φιλοσοφική διάσταση των πραγμάτων, αλλά το ερώτημα είναι ότι αν έχω εξαρτήσεις από διεργασίες οι οποίες έχουν διαφορετική προτεραιότητα, με ποια προτεραιότητα θα γίνουν οι διεργασίες αυτές και θα εκτελεστούν. Και σας προειδεάζω λίγο ότι αυτό είναι η βάση του προβλήματος που είχαν στο όχημα που πήγε στον Άρη και είχε να κάνει με προτεραιότητες διεργασιών. Πάμε τώρα και είπαμε ότι έχουμε έναν scheduler ο οποίος είναι στατικός και offline και μας λέει ότι εδώ πέρα μπορούμε να έχουμε μια εκ των προτέρων γνώση για το πότε θα φτάσουν τα tasks, πόσο χρόνο θα πάρουν και ποια είναι το deadline. Και ο dispatcher είναι αυτός που δίνει τον επεξεργαστή όταν έχει διακοπή από τον timer. Και ο timer ελέγχεται από ένα πίνακα ο οποίος δημιουργείται στο design time. Αυτό παρεπιπτόντως δεν είναι τελείως αλήθεια. Να έχουμε πει ήδη τις δύο διαφορετικές προσεγγίσεις. Να θυμίσω ότι αυτό το καλύψαμε όταν μιλάγαμε για τον τρόπο με τον οποίο κάνουμε προσομοίωση, αλλά ισχύει και για τον τρόπο που αφορά τη δρομολόγηση διεργασιών. Να το ξαναπώ από την τωρινή μας οπτική του μαθήματος. Αν υποθέσουμε ότι έχουμε διεργασίες οι οποίες έχουν εκ των προτέρων γνωστά χαρακτηριστικά και είναι αρκετά μακριά, θα μπορούσαμε να πούμε, για παράδειγμα, αν αυτές οι μονάδες χρόνου είναι δευτερόλεπτα ή ακόμα και αν είναι millisecond, που είναι μια αρκετά μεγάλη μονάδα χρόνου, ίσως όχι για τον AVR, αλλά για έναν πέντιμο ή οτιδήποτε, θα μπορούσαμε να πούμε ότι τον πρώτο χρόνο τον καλύπτουμε στις 10 μονάδες χρόνου που θα ξυπνήσει ο timer μας και κατόπιν ο δεύτερος θα ξυπνήσει 7 μονάδες χρόνου αργότερα. Όταν γίνει αυτό, ο επόμενος θα ξυπνήσει 5 μονάδες χρόνου αργότερα, ο επόμενος θα ξυπνήσει 16 μονάδες χρόνου αργότερα και ο επόμενος θα ξυπνήσει 9 μονάδες χρόνου αργότερα. Παρεπιπτόντως, πάνω σε κάτι τέτοιο θα κάνουμε εργαστηριακές ασκήσεις και με τον ένα και με τον άλλο τρόπο. Αυτό το προτιμούμε όταν ο χρόνος ανάμεσα σε διαφορετικές διεργασίες είναι μεγάλος σε σχέση με την ανάλυση του χρόνου που έχουμε. Βλέπετε, μιλάω για τον λόγο του χρόνου και όχι για απόλυτα νούμερα. Αν τώρα ο χρόνος τον οποίο έχουμε, είναι αρκετά τακτικός εδώ πέρα,
Σε αυτή την περίπτωση μπορεί να έχουμε μια τακτική ενεργοποίηση, αν θέλετε, ενός timer, όπου να είναι, για παράδειγμα, κάθε μία μονάδα χρόνου και να πάει στο 10, στο 11, στο 12, στο 13 κλπ. Και να δει ότι στο 11 δεν έχω τίποτα, στο 12 δεν έχω τίποτα, στο 13 δεν έχω τίποτα. Θα μου πείτε, μα είναι δυνατόν να ξυπνάμε τον timer για να δούμε ότι δεν έχουμε τίποτα? Η απάντηση είναι ναι, βεβαίως, γιατί μπορεί, ανάλογα το τι προσπαθούμε να κάνουμε, να έχουμε, για παράδειγμα, ένα ρολόι πραγματικού χρόνου το οποίο να πρέπει να κρατήσουμε, ή αν προσπαθούμε να βάλουμε εδώ πέρα κάποια tasks, στην πραγματικότητα αυτό σημαίνει ότι ο χρόνος για να υπολογίσουμε πότε είναι το επόμενο task, να κάνουμε insert το επόμενο task στην ουρά και να πούμε πότε θα ξυπνήσει ο επεξεργαστής μας, μπορεί να είναι μεγαλύτερος κατά περίπτωση αν έχουμε πολλά task από το να έχουμε τακτικούς χρόνους. Αυτά όλα τα έχετε διδαχθεί στα λειτουργικά συστήματα, τα ξαναβλέπουμε από διαφορετική οπτική. Και για να πάρουμε ένα παράδειγμα το οποίο το έχετε δει στα λειτουργικά συστήματα, όπου αν έχουμε μία διεργασία η οποία θέλει να δρομολογηθεί, μας λέει το λειτουργικό σύστημα πότε θα είναι το επόμενο time slot το οποίο θα πάρει αυτή η διεργασία και το οποίο μπορεί να είναι αρκετά πιο μακριά στο χρόνο και να την βάλει στην κατάλληλη θέση στην ουρά, ενώ ταυτόχρονα υπάρχουν άλλα tasks τα οποία είναι περιοδικά. Χαρακτηριστικό είναι ο timer ο οποίος αφορά το πόσο χρόνο θα έχουμε δώσει σε κάθε διεργασία όταν έχουμε ένα σύστημα multitasking, ή ο timer που θα μας ενημερώσει το ρολόι πραγματικού χρόνου και πάει λέγοντας. Και επομένως η έννοια το ότι ο timer ελέγχεται μόνο από τον πίνακα ο οποίος δημιουργείται at design time είναι μία από τις δύο επιλογές, και ξαναλέω, θα έχουμε εργαστηριακή άσκηση όπου θα πρέπει στην πραγματικότητα να κάνετε είτε το ένα είτε το άλλο, είτε λίγο από το ένα, λίγο από το άλλο, γιατί όντως δεν έχουμε μόνο timers οι οποίοι να απέχουν πάρα πολύ στον χρόνο, και όντως αν είχαμε διεργασίες με μεγάλη χρονική απόσταση μία από την άλλη και scheduling, τότε ο χρόνος για να κάνουμε ένα insertion sort την καινούργια διεργασία και να πούμε πότε θα ξυπνήσει ο timer μας γλιτώνει το να ξυπνάει ο timer για πράγματα που δεν χρειάζεται να γίνουν, και ως εκ τούτου όντως αυτή η λύση είναι μία, ας το πούμε, προτιμητέα αν έχουμε τέτοιες συνθήκες που να ισχύει. Απλά δεν είναι η μόνη. Μόνο σε αυτό ήθελα να δώσω έμφαση σε αυτή τη φάση. Με άλλα λόγια, είναι ένα αρκετά πολύπλοκο πρόβλημα, παρότι είναι απλό να το διατυπώσουμε. Η πολυπλοκότητα προκύπτει από τις εκάστοτε συνθήκες που πρέπει να ικανοποιήσουμε. Πάμε τώρα εδώ πέρα. Θα ξαναπώ ότι δεν θέλω να δώσουμε υπερβολικά μεγάλη έμφαση στην ονοματολογία. Δεν πρόκειται, με άλλα λόγια, για τη λεπτομέρεια της λεπτομέρειας, ακόμα και σε μια τελική εξέταση να σας δώσω, ας το πούμε, θέματα που να δείχνουν πόσα πολλά πράγματα έχετε απομνημονεύσει, αλλά θέλω να δώσουμε μια πολύ πολύ μεγάλη έμφαση στην ουσία, και επομένως μας λέει ότι σε ένα σύστημα το οποίο πυροδοτείται από χρονικά συμβάντα, ο χρονικός, η δομή για τον χρονικό έλεγχο μπορεί να δημιουργηθεί εκ των προτέρων, απριόρι σημαίνει εκ των προτέρων, και με μια υποστήριξη εργαλείων τα οποία είναι offline. Αυτό κωδικοποιείται στο Task Descriptor List, το οποίο έχει ένα κυκλικό πρόγραμμα για όλες τις δραστηριότητες του κόμβου. Και αυτό το πρόγραμμα λαμβάνει υπόψη την απαιτούμενη προτεραιοποίηση των διεργασιών, το mutual exclusion, το τι δεν μπορεί να τρέξει μαζί με κάτι άλλο κλπ. Στις διεργασίες, με τέτοιο τρόπο ώστε μια εκπεφρασμένη
δρομολόγηση, ένας εκπεφρασμένος συντονισμός των διεργαστειών κατά τη διάρκεια του πραγματικού χρόνου να μην είναι απαραίτητος. Και εδώ πέρα μας λέει ότι ο δρομολογητής, αν θέλετε, dispatcher, ενεργοποιείται από ένα συγχρονισμένο ρολόι. Και φαίνεται στο task descriptor list και κατόπιν κάνει όποια πράξη χρειάζεται να κάνει. Τι μας λέει εδώ πέρα? Ότι από τη στιγμή που εμείς ξέραμε πότε θα εμφανιστεί κάθε μία από αυτές τις διεργασίες, θα μπορούσαμε να την κάνουμε σε ένα πίνακα, ο οποίος κατόπιν επαναλαμβάνεται. Δεν είναι διαφορετικό από αυτά τα οποία έχετε διδαχθεί στα λειτουργικά συστήματα. Μόνο που εδώ πέρα, όπως είπαμε, κάποια πράγματα, κάτι τέτοιο μπορεί να το κάνουμε με έναν μηχανισμό αρκετά διαφορετικό από αυτό που έχετε δει στα λειτουργικά συστήματα. Ήδη, για παράδειγμα, έχετε τακτικά συμβάντα, όπως την 60 φορές το δευτερόλεπτο, 30 φορές το δευτερόλεπτο ανανέωση της οθόνης για να κάνετε πολυπλεξία στον χρόνο, η οποία προκύπτει από έναν χρονομετρητή. Αν επομένως βάζαμε τα εργαστήρια τα οποία έχετε ήδη κάνει κάτω από αυτό εδώ, στο Task Descriptor List θα είχατε σε τακτά χρονικά διαστήματα τον timer που ξυπνάει για να εξυπηρετήσει την οθόνη των 7 segment LED, ενώ θα είχαμε το interrupt της συριακής σε πράγματα τα οποία είναι μη περιοδικά. Εδώ αναφέρεται μόνο σε περιοδικά πράγματα που ξέρουμε κιόλας εκ των προτέρων τι θα κάνουμε. Και μας λέει εδώ πέρα ότι μπορούμε να κάνουμε pre-run time scheduling μόνο, είναι ο μόνος πρακτικός τρόπος για να έχουμε προβλεψιμότητα σε ένα πολύπλοκο σύστημα. Κοιτάξτε, έχω γίνει κουραστικός με το να το λέω και να το ξαναλέω. Ναι, ό,τι μπορούμε να κάνουμε εκ των προτέρων σαφώς είναι το πιο σημαντικό, και φυσικά ο Πάρνας είναι πάρα πολύ σημαντικός ερευνητής πάνω σε τέτοια συστήματα και έχει δουλέψει ακόμα και σε συστήματα τα οποία είναι πραγματικά πάρα πολύ ψηλών απαιτήσεων, αλλά δεν μπορούμε πάντα να τα κάνουμε αυτά. Επομένως, τι θα κάνουμε? Αυτό το οποίο κάνατε και εσείς στα εργαστήρια. Αν θεωρήσουμε ότι το αντίστοιχο στα δικά σας εργαστήρια, το pre-run time scheduling αφορά τον timer για την οθόνη και το δυναμικό scheduling αφορά τι κάνετε με την συριακή θύρα, βλέπουμε ότι ό,τι μπορούσαμε να του δώσουμε χρόνο από πριν και να δρομολογήσουμε κάτι από πριν, το κάναμε. Και θα μου πείτε, μα δεν λύσατε το πρόβλημα scheduling? Στην πράξη το είχατε λύσει το πρόβλημα scheduling, απλά ήταν τόσο πολύ ελαφρύ το schedule, με άλλα λόγια τόσο πολύ λίγα πράγματα σε σχέση με το τι προλαβαίνει να κάνει ο μικροελεγκτής μας, που δεν χρειάστηκε να το κάνετε σαν ξεχωριστό βήμα. Αλλά αν σας έβαζα διαφορετικούς χρόνους και καλά δεν τα προλαβαίνετε όλα, προφανώς θα βλέπετε ότι εκεί πέρα υπάρχει πρόβλημα δρομολόγησης ακόμα και των απλών μας διεργασιών. Επομένως, pre-run time scheduling, ναι, το επιθυμούμε, αλλά δεν είναι απαραίτητα πάντα εφικτό. Επίσης μας λέει για κεντρικοποιημένο και κατανεμημένο scheduling. Είναι λίγο ενδιαφέρον ότι αυτό που είπε εδώ ο Πάρνας είναι μία διαφάνεια πριν από αυτό, γιατί ας αναφερθούμε σε ένα σύστημα πραγματικού χρόνου, το οποίο τελικά δεν υλοποιήθηκε ή δεν υλοποιήθηκε με τον τρόπο που προβλεπόταν. Πριν από αρκετές δεκαετίες, ο τότε πρόεδρος των ΗΠΑ, ο Ρόναλντ Ρίγκαν, είπε ότι θα κάνουμε ένα σύστημα το οποίο, αν μας στείλουν η τότε Σοβιετική Ένωση διεπηρετικούς πυράβλους, θα τους αναχαιτήσουμε στο διάστημα. Επειδή τότε ήταν και οι αντίστοιχες ταινίες της μόδας, το επίσημο όνομα αυτού του προγράμματος ήταν Strategic Defense Initiative και ο κόσμος το ήξερε κυρίως σαν Star Wars. Τι συμβαίνει τώρα?
έχουμε δύο θέματα. Αν θα κάνουμε scheduling σε μόνο ή πολυεπεξεργαστή και αν θα κάνουμε κεντρικοποιημένο ή κατανεμημένο scheduling. Αυτό το σύστημα, το Strategic Defense Initiative, αξίζει τον κόπο κάποια στιγμή να το μελετήσουμε με τη συστημική του άποψη. Δεν ξέρω αν θα έχουμε το χρόνο να το κάνουμε, αλλά ας πούμε για τα κομμάτια του μαθήματος που αφορούν τώρα, καταρχήν μιλάμε για ένα ενσωματωμένο σύστημα, γιατί υπήρχαν ραντάρ και υπήρχαν πύραυλοι οι οποίοι θα ήταν για να αναχαιτήσουν τους τότε σοβιετικούς διπυρωτικούς πυράβλους κλπ. Και το ερώτημα είναι το εξής. Αν έχω όλη τη γνώση για το πόσους πυράβλους διπυρωτικούς έχουν στείλει οι Σοβιετικοί και είχαν βάλει ένα, αν θυμάμαι καλά, ανώτατο όριο για 5.000 decoys και 2.000 πραγματικές πυρηνικές κεφαλές, μιλάμε για σύλληπτα νούμερα, όταν μία-δυο πυρηνικές κεφαλές θα μπορούσαν να καταστρέψουν με ολόκληρη μητροπολιτική περιοχή μεγέθους Νέας Υόρκης. Αλλά σε κάθε περίπτωση το ζήτημα το οποίο τίθεται είναι το εξής. Αν έχω ένα κεντρικοποιημένο έλεγχο, όπου μπορώ να έχω, αν θέλετε, όλη την πληροφορία του τι έχει έρθει, τότε έχω αυτό που λέγεται single point of failure. Αν αυτός ο κεντρικοποιημένος επεξεργαστής αστοχήσει, δεν έχω απολύτως τίποτα. Αν έχω κατανεμημένο scheduling, τότε έχω τον μεγάλο πονοκέφαλο ότι αν πρέπει σε πάρα πολλούς επεξεργαστές και μάλιστα με τον backup του ο καθένας να ξέρω ποιον διεπυρωτικό πύραυλο έχει ένας, ποιον έχει ο άλλος κλπ. Καταλαβαίνετε, αυτό δημιουργεί ένα τεράστιο πρόβλημα επικοινωνίας μεταξύ αυτών των επεξεργαστών υπό συνθήκες πολέμου, αν θέλετε, σε ένα σύστημα πραγματικού χρόνου, όπου κάθε αστοχία είναι και μία πόλη να καταστρέφεται με πυρηνικά. Το λέμε τώρα με την απόσταση η οποία μας επιτρέπει να έχουμε από πολέμους που δεν γίνανε και ευτυχώς που δεν γίνανε, αλλά αν το δούμε από συστημική άποψη, η έννοια του αν θα έχουμε κεντρικοποιημένο ή κατανεμημένο τρόπο δρομολόγησης είναι ένας μεγάλος πονοκέφαλος, και όσο πιο μεγάλο είναι το διακύβευμα, επί του προκειμένου, όπως καταλαβαίνετε, το διακύβευμα ήταν να ισοπεδωθεί ολόκληρη η χώρα με πυρηνικά, μας δημιουργεί προβλήματα τα οποία δεν είναι επιλύσιμα. Και προφανώς δεν επιλύθηκαν παρεπιπτόντως, έτσι. Γιατί πολλές φορές τίθεται το θέμα ότι αν βρεις αρκετά έξυπνους μηχανικούς θα σου φτιάξουν οτιδήποτε. Δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Όλοι υποκείμεθα στην θεωρία. Και εδώ πέρα μας λέει αν θα έχουμε scheduling σε ένα ή σε πολλούς επεξεργαστές και κατά πόσον αυτοί εδώ οι αλγόριθμοι θα μπορούν να κάνουν μια τέτοια απεικόνηση. Εμείς θα το δούμε σε πολύ μικρή κλίμακα, με tasks τα οποία έχουν λίγες παραμέτρους και θα έχουμε και λίγους επεξεργαστές για να τρέξουν. Απλά αυτά τα προβλήματα τα αναφέρω, γιατί ουσιαστικά ο Πάρνας πολύ σωστά έχει εντοπίσει κάποια συστημικά προβλήματα στο Strategic Defense Initiative και εξήγησε πάρα πολύ καλά ο άνθρωπος τότε, εκείνη την εποχή και επιστημονικά, ότι αυτά τα οποία έλεγε ο πρόεδρος Ρίγκαν απλά δεν φτιάχνονται. Και δεν φτιαχνόντουσαν με την τεχνολογία εκείνης της εποχής, και το πιθανότερο είναι ότι κάποια από αυτά δεν θα φτιαχνόντουσαν και με την σημερινή τεχνολογία όσον αφορά κάποιες από τις προδιαγραφές, γιατί είναι προδιαγραφές που αναιρούν η μία την άλλη. Εδώ πέρα αναφέρθηκα ήδη σε αυτό προηγουμένως. Δεν θα μπω στην ονοματολογία, αλλά θα επιμείνω στο να καταλαβαίνουμε την ουσία του τι χρειάζεται να έχουμε. Μας λέει ότι ένα σύνολο από διεργασίες μπορούμε να το δρομολογήσουμε κάτω από ένα σύνολο περιορισμών, αν υπάρχει κάποιο πρόγραμμα όπου όλοι αυτοί οι περιορισμοί ικανοποιούνται. Και μας λέει ότι το να κάνουμε πλήρη δοκιμή είναι πολλές φορές πρόβλημα NP-hard. Αυτό με όρους περισσότερο hardwareικούς θα το λέγαμε exhaustive testing. Αυτό το λέει exact tests, αλλά ο πιο συνηθισμένος όρος είναι exhaustive
testing. Εδώ μας λέει sufficient tests, δηλαδή ικανοποιητικές συνθήκες για να ξέρουμε ότι είναι πλήρες το schedule, ότι είναι ικανοποιητικό και ελπίζουμε, λέει, να έχουμε μια πολύ μικρή πιθανότητα όπου κάποιο schedule δεν θα το ικανοποιήσουμε, παρότι μπορεί να συμβαίνει κάτι τέτοιο. Και εδώ μας λέει necessary tests, ότι πρέπει να ελέγξουμε τις απαραίτητες συνθήκες. Και μπορεί να υπάρχουν, λέει, περιπτώσεις όπου δεν μπορούμε να βρούμε ένα schedule, αλλά δεν μπορούμε να το αποδείξουμε. Σπάμε αυτό το κομμάτι σε δύο μέρη. Μπορούμε ενδεχομένως να βρούμε ότι δεν έχουμε schedule με βάση το τι ξέρουμε, αλλά δεν μπορούμε ενδεχομένως να το αποδείξουμε ότι δεν υπάρχει schedule, γιατί σε κάποιες περιπτώσεις, αν είναι ένα πρόβλημα NP-complete, η απόδειξη ότι δεν έχουμε schedule μπορεί να πάρει χρόνο της τάξης της ηλικίας του σύμπαντος ή κάτι τέτοιο. Να το πούμε με λίγο διαφορετικό τρόπο. Αν υποθέσουμε ότι έχετε μία σχεδίαση, η οποία είναι να μπει σε μία FPGA, δεν το λέμε από την πλευρά του schedulability, αλλά είναι ακριβώς η ίδια φύσεως το πρόβλημα από πλευράς μαθηματικών. Αν υποθέσουμε ότι έχετε μία σχεδίαση, η οποία καταλαμβάνει το 95-97% των πόρων μίας FPGA και πατήσετε το κουμπί να γίνει place and route και σας λέει το εργαλείο δεν έκανα place and route. Μπορεί να δείτε τι δεν κατάφερε, να πείτε ότι αυτό το βάζω με το χέρι, κάνω placement με το χέρι και του ζητάω να κάνει μόνο routing, οτιδήποτε, ξανάρχεται το εργαλείο και λέει δεν έκανα place and route. Δεν μπορείτε να ξέρετε, θα κάνετε κάποια σειρά από δοκιμές, αλλά μετά την τέταρτη, την πέμπτη, τη δέκατη δοκιμή, δεν μπορείτε να ξέρετε αν το εργαλείο δεν κάνει routing επειδή πραγματικά δεν υπάρχει τρόπος ή επειδή δεν έχει βρεθεί κάποιο κατάλληλο placement και κάποιος κατάλληλος τρόπος να δρομολογήσουμε τα καλώδια μας. Σε εκείνη την περίπτωση, η συνηθέστερη λύση είναι είτε να πάμε σε πιο μεγάλη FPGA, είτε να περιορίσουμε τη σχεδίαση κάπως και να κάνουμε redesign κάποιο κομμάτι. Γιατί αυτό το οποίο έχω κάνει highlight, δεν μπορούμε να αποδείξουμε το ότι αστόχησε το εργαλείο στο να βρει ένα πρόγραμμα, να βγάλει ας πούμε το place and route, ότι αυτό είναι επειδή δεν είναι εφικτό ή επειδή το εργαλείο δεν βρήκε κάτι το οποίο να είναι εφικτό. Το ίδιο ισχύει και για το testing. Σε σχέση με αυτά τα οποία συζητάγαμε σήμερα την πρώτη ώρα, δηλαδή την παρατήρηση του κυρίου Πετράκου για το τι συμβαίνει όταν έρθει ο watchdog timer στο μέσο ενός μηνύματος, βλέπετε ότι πάμε σε αυτό που θα λέγαμε sufficient tests. Δηλαδή, με όρους εργαστηρίου του μαθήματος, εγώ τι λέω, κάντε τεστ τα οποία να δοκιμάζουν τη συνηθισμένη περίπτωση, δηλαδή είτε ότι ήρθε κάτι από τη σηριακή θύρα και επαναρχικοποιεί το watchdog timer, είτε ότι κάτι δεν ήρθε έγκαιρα από τη σηριακή θύρα και ο watchdog timer ενεργοποιείται. Υπάρχει όμως σε αυτά τα οποία σας ζήτησα να κάνετε μία μικρή πιθανότητα όπου η συμπεριφορά του συστήματος δεν είναι επιθυμητή, αυτό που ανακάλυψε ο κύριος Πετράκος, και εκεί πέρα, όπως καταλαβαίνετε, παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο το τι είναι αυτό το σύστημα και πώς θα βρούμε το τι συμβαίνει και προφανώς μας ενδιαφέρει να έχουμε μια καλή λειτουργία, πολύ δε παραπάνω να μην είναι καταστροφική λειτουργία σε συστήματα από τα οποία εξαρτώνται ανθρώπινες ζωές. Για να καταλάβετε πόσο δύσκολο είναι αυτό το πρόβλημα του να κάνουμε sufficient tests για να έχουμε καλό τρόπο λειτουργίας, πλέον έχουν αποσυρθεί, αλλά για κάποιες δεκαετίες υπήρχαν τα λεγόμενα Space Shuttle. Space Shuttle ήταν τα επαναχρησιμοποιήσιμα διαστημικά οχήματα της NASA, τα οποία πηγαίναν φορτία και ανθρώπους σε τροχιά. Και αυτά τα φορτία μπορεί να ήταν δορυφόροι, αλλά και στο διαστημικό σταθμό πηγαίναν ανθρώπους. Την πρώτη φορά που ήταν να
να φύγει ένα τέτοιο, το STS-1, η πρώτη αποστολή, καθυστέρησε κάποιες μέρες, γιατί φαντάζεστε. Είχαν 5 υπολογιστές, προσέξτε το 5 γιατί παίζει ρόλο, 5 υπολογιστές της Rockwell, όπου αυτοί οι υπολογιστές κάνανε κάποιες διεργασίες και φυσικά κάποιοι ήταν αντίγραφα άλλων υπολογιστών και χρησιμοποιούνται για να έχουμε αξιοπιστία. Αυτοί λοιπόν οι 5 υπολογιστές με τους αστροναύτες μέσα στο Space Shuttle και ξεκινάνε τη διαδικασία εκκίνησης και οι υπολογιστές δεν συγχρονίζονται. Προφανώς αρχίζουν και ανησυχούν στην NASA, ακυρώνεται η εκτόξευση, η οποία έγινε 3 μέρες αργότερα και ψάχνουν να βρουν γιατί δεν συγχρονίστηκαν οι υπολογιστές. Προέκυπτε λοιπόν ότι κατά τη διάρκεια της εκκίνησης των υπολογιστών υπήρχε πιθανότητα 1 στο 32, οι 5 υπολογιστές που λέγαμε, να μην συγχρονιστούν. 31 στα 32 συγχρονιζόντουσαν. 1 στα 32 δεν συγχρονιζόντουσαν. Και τυχαίνει η στραβή, εντός ή εκτός εισαγωγικών, την ημέρα και την ώρα που θα έφευγε πραγματική αποστολή για να πάει σε τροχιά. Και μιλάμε για συστήματα τα οποία είχαν ελεγχθεί με πάρα πολλούς τρόπους. Και παρόλα τα αυτά τους είχε ξεφύγει. Δηλαδή υπήρχε μία μικρή πιθανότητα που δεν μπορούσαν να συγχρονίσουν τους επεξεργαστές. Προέκυψε ότι ήταν μη καταστροφικό το λάθος, γιατί από τη στιγμή που συγχρονιζόντουσαν θα ήταν OK η λειτουργία. Και φυσικά ο τρόπος που το λύσανε το πρόβλημα ήταν μέσα από διαδικασίες. Με άλλα λόγια, ο τρόπος με τον οποίο λύθηκε το πρόβλημα κατόπιν είπανε οι υπολογιστές θα ξεκινούν με αυτή την σειρά, ώστε σε αυτή την περίπτωση με στατικό τρόπο, αυτό δηλαδή που λέγαμε προηγουμένως, να ξέρουμε ότι έχουμε ένα πρόγραμμα το οποίο είναι ικανοποιητικό. Επομένως, το sufficient test και το necessary test είναι κάτι το οποίο στον μικρό κόσμο των εργαστηρίων έχετε ήδη αρχίσει να τα βλέπετε. Κατόπιν μας λέει ότι έχουμε μία συνάρτηση κόστους και υπάρχουν λέει, διαφορετικοί αλγόριθμοι οι οποίοι στοχεύουν στο να ελαχιστοποιήσουν διαφορετικές συναρτήσεις. Ένας τρόπος, και αυτή την ορολογία θέλω να αρχίσουμε να την ξέρουμε, ότι το μέγιστο lateness, η καθυστέρηση δηλαδή η μέγιστη, είναι το μέγιστο επί όλων των διεργασιών του χρόνου κατά τον οποίο ολοκληρώθηκαν μείον την προθεσμία. Με άλλα λόγια, αν είναι μικρότερο του μηδενός, τότε όλες οι διεργασίες έχουν ολοκληρωθεί πριν το deadline. Βλέπουμε με άλλα λόγια στο παραδειγματάκι το οποίο μας έχει και το οποίο είναι πάρα πολύ υποβοηθητικό και έχει πάρα πολλά τέτοια παραδείγματα το βιβλίο σας, ότι το task 1 ξεκινάει εδώ, τελειώνει εδώ, η νεκροκεφαλή είναι το deadline του task, άρα από τη στιγμή που όχι μόνο τέλειωσε και θα δούμε και αυτόν εδώ τον χρόνο που είχε, αυτό το τζόγο αν θέλετε, όσον αφορά το χρόνο, το περιθώριο, έχει και αυτό την ορολογία του, την οποία θα δούμε σε λίγο. Το task 2 όμως είχε εδώ πέρα το deadline και το κόκκινο που βλέπετε είναι η καθυστέρηση. Αν λοιπόν προσθέσουμε όχι απλά την καθυστέρηση, το σε ποιο βαθμό έχουμε χάσει τα deadlines επί όλων των διεργασιών που πρέπει να δρομολογήσουμε, τότε έχουμε το maximum lateness. Και προφανώς, όταν το maximum lateness είναι άνω του μηδενός, σημαίνει ότι κάποια διεργασία ή παραπάνω από μια διεργασία έχει χάσει την προθεσμία της και όσο πιο μεγάλο είναι βέβαια, σημαίνει ότι τόσο πιο μακριά είμαστε από το να έχουμε schedule για αυτές τις διεργασίες. Και μπαίνουμε τώρα σε κλασικούς αλγορίθμους για μη περιοδικά συστήματα και ξεκινάμε να πάρουμε καταρχήν τις παραμέτρους τις οποίες πρέπει να λάβουμε υπόψη όταν κάνουμε τέτοια δρομολόγηση. Αυτό τώρα το κομμάτι θέλω να την ξέρετε την ορολογία πάρα πολύ καλά, γιατί με αυτή την ορολογία θα παίζουμε στις επόμενες εβδομάδες. Μας λέει ότι έχουμε ένα σύνολο
από tasks. Για παράδειγμα, το σύνολο αυτό μπορεί να έχει task 1, task 2, task 3 κλπ. Ο χρόνος C του I είναι ο χρόνος που χρειάζεται το task I για να εκτελεστεί. D του I είναι το περιθώριο για το deadline και αυτό είναι ο χρόνος από την ώρα που το TI είναι διαθέσιμο μέχρι το χρόνο κατά τον οποίο το TI πρέπει να ολοκληρώσει την εκτέλεσή του. Εδώ θέλω λίγη προσοχή, γιατί ανάλογα πώς έχουμε φορμουλάρει το πρόβλημά μας, το deadline μπορεί να δοθεί σαν χρόνος είτε από την ώρα που ήρθε το task, είτε σαν απόλυτος χρόνος. Και αυτό οδηγούν σε διαφορετικές λύσεις, οπότε θέλει λίγη προσοχή εδώ πέρα. Με άλλα λόγια, το task 1 μπορεί να έρθει στον χρόνο 3 και να μην πούμε ότι έχω 8 μονάδες χρόνου να το κάνω, ενώ χρειάζεται 3 μονάδες χρόνου. Να πούμε ότι χρειάζεται 3 μονάδες χρόνου και πρέπει να έχει ολοκληρωθεί μέχρι τη χρονική στιγμή χ. Επομένως, αυτό παίζει κάποιο ρόλο όσον αφορά το deadline και θέλει λίγη προσοχή. Και μας λέει εδώ πέρα, επί του προκειμένου το δίνει σαν προθεσμία και είναι ο χρόνος, όπως είπαμε, από τη στιγμή που έχουμε το task I μέχρι το χρόνο που πρέπει να ολοκληρώσει την εκτέλεσή του. L του I, και είναι πάρα πολύ σημαντικό, το έχετε ξαναδεί με άλλο τρόπο στην προχωρημένη λογική σχεδίαση, είναι το λεγόμενο slack, ο τζόγος ή το περιθώριο, και το L του I τι είναι? D του I μείον C του I. Με άλλα λόγια, ο χρόνος που είχαμε στη διάθεσή μας για να ολοκληρώσουμε το task μείον τον χρόνο που χρειάζεται το task για να ολοκληρωθεί. Και F του I είναι ο χρόνος κατά τον οποίο τελειώνει. Τι μας λέει λοιπόν εδώ πέρα? Μας λέει ότι έχω ένα task, τώρα ήρθε, το δείχνει με ένα βελάκι κατά πάνω. Έχουμε ένα deadline, το οποίο το δείχνει με βελάκι κατά κάτω. Προτιμώ αυτά τα οποία δείχνει με τις νεκροκεφαλές, όχι ότι έχω καμία αγάπη προς τις νεκροκεφαλές, αλλά περνάει το μήνυμα ότι αυτό είναι deadline πιο καλά. Και εδώ πέρα μας δίνει το C του I, πόσο χρόνο έχει το task να τρέξει, και το laxity του I, δηλαδή το περιθώριο που έχει μέχρι να τελειώσει. Γιατί αυτά είναι σημαντικά? Είναι σημαντικά για τον εξής λόγο. Μας έρχεται ένα task εδώ, αλλά εμείς δεν ξέρουμε αν ενδεχομένως ο επεξεργαστής μας χρησιμοποιείται για κάτι άλλο το οποίο δεν μπορούμε να κάνουμε preempt, και άρα το C του I στην πραγματικότητα δεν θα ξεκινήσει την ώρα που ήρθε, αλλά θα ξεκινήσει λίγο αργότερα. Εδώ πέρα μας λέει ότι το C του I μπορεί να ξεκινήσει μέχρι L του I μετά τον χρόνο που έχει έρθει και παρόλα τα αυτά να προλάβουμε την προθεσμία. Προσέξτε αυτό, γιατί υπάρχει ένα schedule το οποίο ουσιαστικά θα το δούμε αργότερα και το οποίο λέει ότι κάθε task το δρομολογούμε όσο πιο αργά γίνεται. Και υπάρχει λόγος για τον οποίο υπάρχει αυτό το schedule, τον οποίο θα δούμε τον θεωρητικό αυτό λόγο αργότερα. Απλά εγώ θέλω για τώρα να ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι έχουμε ένα σύνολο διεργασιών. Κάθε διεργασία έχει ένα χρόνο κατά τον οποίο πρέπει να τρέξει. Έχει κάποια προθεσμία μέσα στην οποία πρέπει να γίνει, και εδώ απλά προσέθεσα ότι αυτή η προθεσμία μπορεί να μην είναι εκπεφρασμένη σαν διάστημα από την ώρα που έρχεται, αλλά σαν χρόνος κατά τον οποίο να πρέπει να έχει τελειώσει. Laxity είναι το περιθώριο χρόνου από την προθεσμία μείον τον χρόνο που πραγματικά χρειαζόμαστε για να εκτελέσουμε, και έχουμε και κάποιο χρόνο για να τελειώσει η διεργασία. Πάμε τώρα να δούμε το πρώτο schedule το οποίο θα κάνουμε. Και προσέξτε ότι θα μιλάμε για διάφορα schedules και θα λέμε αυτό είναι optimum, εκείνο είναι optimum, το άλλο είναι optimum, και το καθένα θα είναι διαφορετικό από το άλλο. Και εδώ θέλω την προσοχή σας, γιατί αυτό είναι και πάρα πολύ καλό σετ θεμάτων για τελική εξέταση. Αυτό που θα λέγαμε optimality criterion, δηλαδή το κριτήριο του κατά πόσον κάτι είναι βέλτιστο ή όχι, σε μεγάλο βαθμό έχει να κάνει με το τι ξέρουμε για το πρόβλημα και τι περιορισμούς έχουμε. Με άλλα λόγια, το optimality criterion, ας πούμε, για το earliest due date που κάνουμε, μπορεί να μην ισχύει σε περιπτώσεις που έχουμε
που δεν έχουμε κάποια από τις αρχικές συνθήκες. Και επομένως μας λέει εδώ πέρα ότι καταρχήν ξεκινάμε με ό,τι πιο απλό γίνεται. Έχουμε έναν μόνο επεξεργαστή και οι χρόνοι είναι ίδιοι που έρχονται τα tasks. Με άλλα λόγια, στην χρονική στιγμή 0 έχουμε το πράσινο, το κίτρινο και το, ας μην το πούμε κόκκινο, φούξια, τέλος πάντων τι είναι, task. Πρέπει να τρέξουν και τα τρία. Και μας δίνει τον χρόνο που χρειάζεται το καθένα, επομένως το πράσινο, το κίτρινο και το φούξια είναι οι χρόνοι που χρειάζονται και εδώ πέρα βλέπουμε το παράθυρο μέσα στο οποίο πρέπει να ολοκληρωθούν αυτά τα tasks. Μας λέει εδώ πέρα κάτι πολύ χρήσιμο. Preemption is useless. Έναν επεξεργαστή έχουμε όλο και όλο. Δεν έχει νόημα να σταματήσουμε κάτι για να κάνουμε κάτι άλλο, γιατί ακόμα κι αν θεωρήσουμε ότι μπορούμε να κάνουμε preemption και ακόμα κι αν θεωρήσουμε ότι το preemption δεν μας κοστίζει, που στην πράξη όλο και κάτι κοστίζει, από τη στιγμή που έχουμε όλη την πληροφορία στον χρόνο 0 για το ποια tasks έχουμε, πόσο χρόνο θέλει το καθένα και ποια είναι η προθεσμία του, έχουμε όλη την πληροφορία για να δρομολογήσουμε αυτά τα tasks και μας δίνει το πρώτο schedule το οποίο θα κάνουμε σε αυτό το μάθημα και το πιο εύκολο από όλα, το earliest due date. Earliest due date, EDD. Αυτά τώρα θέλω να τα ξέρετε με το όνομα, γιατί μπορεί να μοιάζουν παραλλαγές το ένα το άλλο, αλλά αναφέρονται σε πάρα πολύ συγκεκριμένα πράγματα και πρέπει να μπορούμε να συνεννοούμαστε επί αυτών των πραγμάτων. Οπότε, όπως σας είπα προηγουμένως ότι δεν θέλω να γίνετε εγκυκλοπαίδειες με κάποια ορολογία, επειδή εδώ πέρα μιλάμε για schedules, πρέπει να ξέρετε ότι το earliest due date αφορά αυτού του είδους της διεργασίας δρομολογημένες σε μονοεπεξεργαστή. Μας λέει λοιπόν ότι θα εκτελέσουμε τη διεργασία η οποία έχει πρώτη την προθεσμία ολοκλήρωσής της. Τι βλέπουμε λοιπόν εδώ πέρα? Βλέποντας τις προθεσμίες ολοκλήρωσης, βλέπουμε ότι η πράσινη διεργασία είναι αυτή η οποία έχει την πρώτη προθεσμία. Όχι επειδή παίρνει τον πιο πολύ χρόνο, αλλά επειδή έχει την πιο κοντινή προθεσμία για την ολοκλήρωσή της, δρομολογούμε πρώτα την πράσινη. Τελειώσαμε λοιπόν με την πράσινη διεργασία και τελειώνοντας με την πράσινη διεργασία μας έχει μείνει η φούξια και η κίτρινη. Ποια από τις δύο έχει την πιο κοντινή προθεσμία? Η φούξια. Τη δρομολογούμε. Τελειώνει και η φούξια, τελειώνουμε και την κίτρινη. Εδώ μας λέει ότι το EDD θέλει να ταξινομήσουμε όλες τις διεργασίες σύμφωνα με την απόλυτη προθεσμία του. Και επομένως η πολυπλοκότητα του να κάνουμε αυτό το schedule είναι της τάξης order and log-n. Log-n είναι αρκετά καλή, ας το πούμε, πολυπλοκότητα, αλλά το σημαντικό πάνω σε αυτό είναι το εξής. Μπορούμε να αποδείξουμε ότι αυτό εδώ το schedule είναι βέλτιστο, πρώτο το κρατούμενο, και δεύτερον, ότι αν αυτό το schedule δεν μπορούμε να το βγάλουμε, είναι από τις περιπτώσεις που μπορούμε να αποδείξουμε ότι δεν υπάρχει. Και ο λόγος είναι πολύ απλός, όπως θα δούμε εδώ πέρα. Μας λέει ότι το EDD είναι βέλτιστο γιατί ακολουθεί τον κανόνα του Jackson. Και ο κανόνας του Jackson τι μας λέει? Ότι αν έχουμε n ανεξάρτητα μεταξύ τους κομμάτια εργασίας, tasks, τότε οποιοσδήποτε αλγόριθμος ο οποίος τα εκτελεί σε μη φθήνουσα σειρά, με άλλα λόγια σε αύξουσα σειρά όσον αφορά τα deadline, είναι βέλτιστος σε σχέση του να ελαχιστοποιήσουμε το lateness, το μέγιστο lateness. Και ουσιαστικά τι μας λέει? Ότι αυτή είναι η απόδειξη, αν TAF είναι ένα schedule το οποίο το έχουμε παράξει από κάποιο αλγόριθμο και το A δεν είναι το EDD, δηλαδή αυτό που βλέπουμε εδώ πέρα, τότε υπάρχει τουλάχιστον ένα task α από το task α, task β,
όπου ο χρόνος, το deadline του task α είναι μικρότερος από το deadline του task β και ότι το task β προηγείται το task α. Για να το πούμε με μαθηματικούς όρους, τι μας λέει? Ότι σε αυτή την περίπτωση το α θα έπρεπε να τελειώσει πρώτο και γιατί έχει χρόνο deadline το οποίο είναι μικρότερο από το deadline του β, αλλά το task β προηγείται του task α όσον αφορά το task. Επομένως, σε αυτή την περίπτωση θα είχαμε καλύτερη δρομολόγηση των διεργασιών, ταυτόνως, η οποία θα την πετυχαίναμε πώς? Με το να ανταλλάξουμε το ταφ α και το ταφ β. Να το ξαναπώ με λίγο διαφορετικά λόγια. Το EDD τι μας λέει? Ότι όποιος έχει την πιο κοντινή προθεσμία τον βγάζουμε πρώτο. Και εδώ μας λέει, ας υποθέσουμε ότι έχουμε ένα schedule όπου δεν βάζουμε αυτόν που έχει την πιο κοντινή προθεσμία πρώτο. Αυτό τι σημαίνει? Ότι κάποιος ο οποίος προηγείται ενός άλλου έχει περισσότερο περιθώριο χρονικό για να ολοκληρώσει το έργο του και επομένως αν ανταλλάσσαμε αυτόν που έχει την πιο σφιχτή προθεσμία με αυτόν που έχει την πιο χαλαρή προθεσμία, θα είχαμε ένα schedule το οποίο ήταν καλύτερο. Αν τώρα επαναλάβουμε αυτή τη διαδικασία όσο χρειάζεται, θα καταλήξουμε στο να μην υπάρχει κάποια διεργασία, να μην υπάρχει κάποιο task του οποίου η προθεσμία να είναι πιο νωρίς, ενώ το δρομολογούμε μεταγενέστερα. Αυτό επομένως μας λέει ότι όντως αυτό είναι optimum. Ξαναλέω, είναι optimum κάτω από τις συνθήκες ότι έχουμε μόνο επεξεργαστεί, ότι έχουμε όλα τα tasks γνωστά στο χρόνο 0 και δεν έχουμε και preemption επί των tasks αυτών που ούτως ή άλλως δεν θα έχει νόημα. Επομένως, τι μας λέει αυτή εδώ πέρα η απόδειξη? Ουσιαστικά αυτό το οποίο ήδη είπαμε, εδώ μας το κάνει πιο λιανά. Θα τελειώσω με την απόδειξη και θα συνεχίσουμε από Δευτέρα. Μας λέει ότι το maximum lateness για το task α και το task β στον χρόνο, στο αρχικό schedule είναι lateness max, το οποίο είναι f του α μείον d του α. Με άλλα λόγια, ο f του α είναι ο χρόνος κατά τον οποίο τέλειωσε το α, μείον d του α, το οποίο είναι deadline του α. Προσοχή, maximum lateness δεν σημαίνει απαραίτητο ότι έχουμε πιάσει μια θετική τιμή και δεν μπορούμε να βγάλουμε το schedule. Μπορεί να είναι αρνητική τιμή, με άλλα λόγια να μπορεί να βγει το schedule, αλλά μας λέει ποιο είναι το lateness όσον αφορά αυτό το schedule. Όμως, το maximum lateness για το ταφ α και το ταφ β στο ταφ τόνος schedule, που έχουμε ανταλλάξει δηλαδή το α και το β, είναι L τόνος max, που είναι το L τόνος α, το μέγιστο, το L τόνος α και το L τόνος β. Άρα έχουμε δύο πιθανές περιπτώσεις. Ότι το L τόνος α είναι μεγαλύτερο από το L τόνος β, στην οποία περίπτωση το L τόνος maximum, το αβ είναι ο χρόνος ολοκλήρωσης του α μείον το περιθώριο του α, αυτό δηλαδή, και το οποίο είναι μικρότερο από τον αρχικό χρόνο φα μείον τον χρόνο του β, άρα σε αυτή την περίπτωση το Lmax του αβ ουσιαστικά γίνεται καλύτερο στο schedule ταυτόνος. Γιατί το α ξεκινάει πιο νωρίς. Το βλέπουμε εδώ πέρα, φαίνεται. Με άλλα λόγια, αυτό ήταν το αρχικό schedule, αυτό είναι το τελικό schedule. Αφού το ταφ ξεκινάει νωρίτερα, σε αυτή την περίπτωση το laxity του α γίνεται μικρότερο από ό,τι ήταν προηγουμένως με το αρχικό schedule. Και εδώ πέρα μας λέει ότι τι συμβαίνει αν το laxity του α είναι μικρότερο στο καινούριο schedule από το laxity του β, και σε αυτή την περίπτωση μας λέει ότι όσον αφορά το μέγιστο του αβ πλέον θα καθορίζεται από το β, δηλαδή το f τόνος του β μείον το deadline του β, το οποίο όμως είναι από το χρόνο που τέλειωσε το α μείον το deadline του β, και αυτό θα είναι μικρότερο από το
F του α μείον το deadline του α, το οποίο είναι το Lmax του αβ. Άρα, τι μας λέει? Ότι σε αυτή την περίπτωση το laxity θα είναι μικρότερο, αφού το F του α είναι F τόνος του β και το deadline του α είναι μικρότερο από το deadline του β. Φαίνεται κάπως δύσκολο, αλλά αν πάμε εδώ πέρα, αυτό μας δίνει την ουσία με απόλυτα μαθηματικοποιημένο τρόπο, ότι τι μας λέει, και απλά εδώ το κάνει κατά περιπτώσεις για να μας δώσει ότι το laxity τόνος στο schedule TAF τόνος είναι μικρότερο, και θυμίζουμε ότι θέλουμε να έχουμε όχι laxity, το lateness είναι μικρότερο, το laxity φαίνεται από εδώ πέρα, το lateness εδώ πέρα είναι μικρότερο στο καινούριο schedule TAF τόνος, γιατί ουσιαστικά αυτό το οποίο μας λέει είναι ότι θα είναι μικρότερο ή ίσο σε αυτή την περίπτωση, και ο α θα έχει το μεγαλύτερο δυνατό χρονικό περιθώριο για να ολοκληρώσει το task το οποίο έχει. Άρα τι μας λέει? Ότι αν έχουμε το TAF Β, το οποίο έχει πολύ παραπάνω χρόνο ή παραπάνω χρόνο, εν πάση περιπτώσει, για να το ολοκληρώσουμε, αλλά το έχουμε δρομολογήσει πριν από το α, καλύτερα να δρομολογήσουμε το α πρώτα πριν από το β, άρα ανταλλάσσουμε το α με το β. Αν λοιπόν πάμε σε αυτό το παράδειγμα και το δούμε λίγο διαφορετικά, αν υποθέσουμε ότι, θα το πω αυτό και θα τελειώσουμε για σήμερα, αν υποθέσουμε ότι για οποιοδήποτε λόγο δρομολογούσαμε πρώτα το κίτρινο και μετά το φούξια, είναι αρκετά πιθανό, έτσι οπτικά όπως το βλέπουμε, το πράσινο να έχανε το deadline. Επομένως το lateness θα ήταν μεγαλύτερο του μηδενός επί του schedule κίτρινο, φούξια, πράσινο, ενώ εμείς θέλουμε το lateness να είναι μικρότερο του μηδενός. Άρα τι λέμε? Ότι ο πράσινος χάνει το deadline, γιατί βάλαμε τον κίτρινο, ο οποίος είχε πιο μεγάλο deadline από τον πράσινο. Ανταλλάσσουμε λοιπόν τον πράσινο με τον κίτρινο. Βάζουμε λοιπόν τώρα το φούξια, μετά τον πράσινο και μετά τον κίτρινο, και βλέπουμε ανάλογα το πόσο χρόνο παίρνει το πράσινο, είτε ότι στην πραγματικότητα χάνει το deadline, είτε ότι μόλις το προλαβαίνει. Λέμε όμως ότι επειδή το deadline του φούξια είναι πολύ μεγαλύτερο από το deadline του πράσινου, ανταλλάσσουμε πάλι το πράσινο με το φούξια, ώστε σε αυτή την περίπτωση να καταλήξουμε στο πράσινο, φούξια, κίτρινο, με άλλα λόγια όποιος έχει το πιο κοντινό deadline να γίνει πρώτος. Και εδώ πέρα βλέπουμε ότι δεν έχουμε lateness. Εδώ πέρα μπορούμε να κάνουμε τον προγραμματισμό όλων των διαργασιών στον χρόνο τον οποίο χρειάζονται για να γίνουν, έχουν διαθέσιμο για να γίνουν, και άρα έχουμε το καλύτερο δυνατό schedule. Επομένως, ήδη έχουμε δει το πρώτο πρόγραμμα, το οποίο είναι το EDD, και μας λέει ότι όντως είναι optimal, λόγω του ότι το lateness L μπορεί να καταλήξει με μονοτονικό τρόπο όσο βάζουμε tasks τα οποία έχουν πιο νωρίς deadline, όσο τα βάζουμε πιο νωρίς, το lateness τουλάχιστον δεν θα μεγαλώσει. Μπορεί να μικρύνει, μπορεί να μείνει ίδιο, δεν θα μεγαλώσει. Ενδεχομένως κάποια στιγμή αναφέρθηκα σε laxity εδώ πέρα, lateness είναι αυτό το οποίο μας ενδιαφέρει εδώ πέρα. Το L αυτό είναι το lateness, το μικρό L είναι το laxity. Αυτά λοιπόν όσον αφορά το schedule. Σταματάμε εδώ τη μαγνητοσκόπηση, και αν έχετε ερωτήσεις, πολύ ευχαρίστως να απαντήσω, και θα έχω και κανονικά ώρες γραφείου αμέσως μετά μέχρι τις 1.